Μια σπίθα μόνο ανάβει πυρκαγιές στις τιμονιές της μνήμης, πυρκαγιές στις τιμονιές της μνήμης. Θυμάμαι ότι μόνιμα αιωρούσε πάνω από το κεφάλι μας μια βόμβα ή έξω. Η συμφωνία ήταν ότι έπρεπε να υπάρξει ένα τίμημα γι' αυτό, για να μην το χτυπήσουμε. Το σπίτι χάθηκε από πιστωτική κάρτα, το οποίο δεν ήταν και ποτέ υποθηκευμένο. Ένιωθα ότι υπάρχει μεγάλη αδικία, ένιωθα ότι δεν υπάρχει κανένας να μας προστατεύσει, να μας βοηθήσει. Τι λέξη κοράκι σας ενοχλεί? Μπα, με ποιο λόγο? Τα περίφημα κοράκια ας τα ζήσατε. Τα ζήσα, λέει. Οι επιταγές που λέω, οι ακάλυπτες, από εκεί ήταν, από αυτά τα κοράκια. Τίποτα δεν χάθηκε στα αλήθεια. Όλα είναι εδώ, όλα είναι εδώ. Κι αν η ελπίδα το μέλλον συντηρεί, η μνήμη τρέφει το παρόν, το παρελθόν μας δικαιώνοντας. Γιατί ό,τι υπήρξε μια φορά δεν γίνεται να πάψει να έχει υπάρξει. Δεν τα κλέψαμε, τα φτιάξαμε, τα αγοράσαμε, τα βγάλαμε έτσι, με υδρότα και αίμα. Λένε ότι το σπίτι είναι το τελευταίο μας καταφύγιο. Είναι ο χώρος που αισθανόμαστε προστασία και ασφάλεια, ο χώρος που μας δίνει τη δύναμη να αντιμετωπίσουμε τελικά τον έξω κόσμο. Δεκαετίες τώρα, από την εποχή του 60 και μετά, ο Έλληνας γεννήθηκε, γαλουχήθηκε και μεγάλωσε με το όνειρο να αποκτήσει το σπίτι του, να βάλει, όπως έλεγαν οι παλιοί, ένα κεραμίδι πάνω από το κεφάλι του. Και οι περισσότεροι το κατάφεραν. Κάποιοι μάλιστα δεν έβαλαν ένα, αλλά πολλά κεραμίδια. Και η Ελλάδα έγινε η χώρα με το μεγαλύτερο ποσοστό ιδιοκατοίκησης σε ολόκληρη την Ευρώπη και ένα από τα μεγαλύτερα στον κόσμο. Οι Έλληνες λοιπόν άφησαν τα χωριά και ήρθαν στις πόλεις και εκεί απέκτησαν το πρώτο διαμέρισμα στο κέντρο. Στη συνέχεια οι περισσότεροι πούλησαν το διαμέρισμα στο κέντρο για ένα μεγαλύτερο διαμέρισμα κάπου στα προάστια. Μετά ήρθε η εποχή της μεζονέτας και της μονοκατοικίας, η ώρα για να φτιάξουν το σπίτι στο χωριό, η μόδα του εξοχικού στη θάλασσα ή το βουνό. Ο Έλληνας λοιπόν έκτιζε, επένδυε σε σπίτια και οικόπεδα και ο κατασκευαστικός κλάδος έτρεχε με ρυθμούς που έσερναν προς τα πάνω ολόκληρη την οικονομία. Οι άνθρωποι που θα δείτε σήμερα είναι άνθρωποι που ξεκίνησαν να φτιάξουν το σπίτι τους με τα ίδια όνειρα που είχαν οι περισσότεροι από εμάς. Εδώ ξεκίνησε αυτό το πράγμα το 1971. Εποχή εντονότατης οικιστικής ανάπτυξης για τα προάστια της Αθήνας. Ιδιαίτερα εδώ στην Κυφάδα γινόταν χαμός τότε. Είχε χωράφια τότε εδώ? Όχι, χωράφια όχι, οικόπεδα είχε πολλά. Εσείς πώς βρεθήκατε με αυτό το οικόπεδο? Αυτό βρέθηκε από την κληρονομιά του παππού, δηλαδή του πατέρα του πατριού μου. Και ύστερα ήρθε η κρίση. Και το όνειρο για ένα σπίτι έγινε ο εφιάλτης του μέσου νοικοκυριού. Οι μισθοί μειώθηκαν ή χάθηκαν τελείως, οι δόσεις έμειναν απλήρωτες και οι τράπεζες που για δεκαετίες δάνειζαν με ιδιαίτερη ευκολία τους πάντες άρχισαν να στέλνουν εξώδικα, εντολές πληρωμής και κατασχετήρια. Κατασχετήρια που για εκείνους που έχουν μόνο μία κατοικία αξίας ως 200.000 ευρώ μένουν ως τώρα στα χαρτιά με ένα νόμο, αν και η Τρόικα πιέζει ασφικτικά για να τον καταργήσει. Οι κατασχέσεις όμως στην πραγματικότητα δεν σταμάτησαν ποτέ, ούτε για μία ημέρα, για όλους εκείνους που είχαν ένα μεγαλύτερο σπίτι ή βρέθηκαν με μία δεύτερη κατοικία. Τώρα που ακούτε όλη αυτή την ιστορία και τις πιθανότητες να ανοίξουν οι πληστηριασμοί, να σταματήσει η προστασία της πρώτης κατοικίας, που συζητείτε το θέμα. Εσείς που έχετε βιώσει τι σημαίνει έξωση, πληστηριασμός, κατάσχεση, έτσι, τι νιώθετε, τι αισθάνεστε όταν ακούτε όλη αυτή τη συζήτηση και στην τηλεόραση? Αισθάνομαι πρώτα απ' όλα οργή, αδικία. Πιστεύω ότι δεν υπάρχει καν δικαιοσύνη στον τόπο αυτό που ζούμε και σκέφτομαι όλους αυτούς τους ανθρώπους, γιατί είναι μια κατάσταση στην οποία εγώ την έχω βιώσει με το χειρότερο τρόπο. Ένα σπίτι και ένας πληστηριασμός έγινε αιτία να χαθεί ένας άνθρωπος. Όταν νιώσανε ότι βρέθηκα σε στιγμή αδυναμίας, πέσανε όλοι να μου φάνε τις σάρκες από πάνω μου.
Ο πατέρας μου λέει ένα πράγμα όταν ήμουν μικρός, μου λέει παιδί μου η ζωή είναι σαν τη ζούγκλα. Τότε δεν μπορούσα να το καταλάβω, τώρα το καταλαβαίνω γιατί. Με το που θα ανοίξεις μια πληγή και θα χυθεί λίγο αίμα και το μυρίσουνε, όλοι πέφτουνε να σε κατασπαράξουν. Αυτό έγινε. Καταρχάς εύχομαι να μην τύχει σε κανέναν άλλο άνθρωπο αυτό. Δηλαδή είναι για μένα τουλάχιστον ό,τι χειρότερο έχω βιώσει μετά το θάνατο της μητέρας μου. Απλά λέω να μην το βάζουν κάτω. Όταν ακούσεις αυτή η κουβέντα για τους πληστηριασμούς, τι σκέφτεσαι? Σκέφτομαι να πάρω φόρα και να πάω να βάλω φωτιά. Γιατί το έχεις ζήσει και το καταλαβαίνεις τι σημαίνει, έτσι. Ναι. Τα στοιχεία είναι ενδεικτικά. Το 2009 λοιπόν εκδόθηκαν 28.089 εντολές κατάσχεσης και τελικά 5.181 ακίνητα άλλαξαν χέρια. Το 2010 σε 22.329 εντολές κατάσχεσης ολοκληρώθηκαν 3.644 πληστηριασμοί. Το 2011 καταγράφηκαν 18.686 εντολές κατάσχεσης και ολοκληρώθηκαν οι 4.039. Για το 2012 και το 2013 επίσημα στοιχεία δεν υπάρχουν ακόμη. Οι εκτιμήσεις είναι όμως ότι οι εντολές κατάσχεσης αυξήθηκαν κατακόρυφα. Οι πληστηριασμοί που ολοκληρώθηκαν τελικά όμως ήταν λιγότεροι λόγω της έλλειψης αγοραστών. Τώρα που ακούτε όλη αυτή την ιστορία και όλες αυτές τις συζητήσεις που γίνονται για πιθανή απελευθέρωση των πληστηριασμών, με όρους, χωρίς όρους, για συγκεκριμένους ανθρώπους κτλ. Όταν το ακούτε στην τηλεόραση, τι σκέψεις κάνετε? Εγώ, κύριε Σρόιντερ, είμαι επαναστατικό άτομο. Θα ήθελα να είχα ένα ραβδάκι και μόνο που θα το κουνούσα να μπορούσε όλος ο κόσμος να πάρει τα σπίτια του. Και αυτό θα συνέβαινε ακόμη και αν δεν είχε συμβεί σε μένα αυτό. Το λέω γιατί εσείς το έχετε ζήσει. Και ξέρετε, εμείς που το ακούμε και καταλαβαίνουμε ίσως το τι θα μπορούσε να είναι αυτό το πράγμα για τον κόσμο, ναι, δεν μπορούμε να το αντιληφθούμε στη λογική που εσείς το αντιλαμβάνεστε που το έχετε ζήσει. Μα σας είπα προηγουμένως ότι έστω και μία μονομελή οικογένεια να βγαίνει μέσα από το σπίτι της είναι φρικτό, είναι τραγικό. Είναι διαμελιστικό, είναι απάνθρωπο, είναι... δεν ξέρω πώς να το χαρακτηρίσω. Ντρεπόσασταν μετά? Πολύ. Πάρα πολύ. Γιατί αυτό δεν φέγατε? Δεν σημαίνει κάτι το ότι δεν έφταιγα. Έφταιγε ο σύζυγός μου. Είμαστε μια οικογένεια. Δεν ντρεπόσασταν τους συγγενείς, τους φίλους, τη γειτονιά, ποιον? Τους πάντες. Καταρχάς, το φιλότιμό μου δεν μου επέτρεπε να έρθει κάποιος και να μου πει έξω, να μου βγάλει τα πράγματα έξω ή δεν ξέρω εγώ τι. Δεν μου το επέτρεπε αυτό το φιλότιμό μου. Αυτός ήταν και ο λόγος που έφυγα πρώτη. Το πρόβλημα είναι βαθύτερα και πλατύτερα πολιτικό παρά ουσιαστικό. Τα ομόλογα αυτή τη στιγμή των δανείων είναι δοσμένα σε ξένες τράπεζες. Οι ξένες τράπεζες πιέζουν τις δικές μας. Μην ξεγελιόμαστε. Είναι δηλαδή το σπίτι η τελευταία ευαίσθητη χορδή του Έλληνα, λέτε? Κυρίως αυτό. Το σπίτι, Εγώ πιστεύω ότι θα ξεσηκωθεί. Άμα τον πετάξει από το σπίτι θα ξεσηκωθεί, δεν γίνεται. Το καταφύγιο που λέμε. Το καταφύγιο. Γιατί ξέρεις τι, δεν έχει τίποτα άλλο να χάσει. Οι κατασχέσεις συνεχίζονται λοιπόν με αμύωτο μάλιστα ρυθμό. Το μόνο που έχει αλλάξει τελικά, όπως λένε αυτοί που γνωρίζουν καλά την αγορά, είναι ο τόπος του μαρτυρίου για εκείνους που χάνουν τα σπίτια τους. Οι πληστηριασμοί δεν γίνονται πλέον στα δημαρχία λοιπόν, αλλά στα ειρηνοδικεία όλης της χώρας. Κατά τα άλλα, η εικόνα είναι ακριβώς η ίδια. Κρατικοί υπάλληλοι με φακέλους, απελπισμένοι δανειολήπτες που προσπαθούν μέχρι το παραένα να σώσουν ό,τι μπορούν, κοράκια που ψάχνουν την ευκαιρία. Σύμφωνα με τα στοιχεία των συμβολεογράφων, τουλάχιστον 350 κατοικίες και οικόπεδα βγαίνουν κάθε Τετάρτη σε πληστηριασμό στα ειρηνοδικεία όλης της χώρας. Από αυτά, περίπου 70 θα αλλάξουν κάθε εβδομάδα τελικά χέρια. Μέσα σε μία ώρα λοιπόν, από τις 4 ως τις 5 κάθε εβδομάδα, περιουσίες που χτίστηκαν με όνειρα, με κόπο αλλά και με δάνεια βεβαίως, αλλάζουν χέρια. Είναι η τρίτη φορά που βρίσκομαι σε αυτήν την κατάσταση. Είναι μια ιδιαίτερα ψυχοφθόρα διαδικασία. Γιατί δεν ξέρεις ότι μέσα σε λίγες στιγμές αλλάζει η χέρια ένα πράγμα που είσαι τουλάχιστον συναισθηματικά μαζί του δεμένους. Είναι το αυτονόητο αυτό. Δεν νομίζω ότι θέλει περισσότερη περιγραφή. Μόνο αν το έχεις αυτό, αν είσαι σε μια τέτοια κατάσταση μπορεί να καταλάβεις. Σήμερα η οικονομική εξουσία, η οποία δεν την ξέρουμε, είναι απρόσωπη,
Παλιά ξέραμε τον εχθρό, το ξέρεις, δεν το ξέρεις. Λέει οι κερδοσκόποι. Τι θα πει κερδοσκόποι, ποιοι είναι οι κερδοσκόποι? Αόριστοι. Έννοιες χωρίς πρόσωπα, έτσι. Έτσι, έννοιες χωρίς πρόσωπα. Αυτό το απρόσωπο, γιατί να το έχω εγώ μπροστά μου και να μην σηκωθώ εγώ απέναντί του? Οι αγορές. Οι αγορές. Τι είναι αυτό το πράγμα? Τα χρηματιστήρια, τα αυτά, ποιοι είναι πίσω από αυτά? Πουλήθηκε στην Πειραιά, στην Αγίου Δημητρίου, στα Ταμπούρια, ένα σπίτι, το οποίο έχει 135.000 αντικειμενική αξία, 190 τετραγωνικά και το πήρε 50.000. Όταν μου το είπε, λέω, με δουλεύει. Πήγα στη Γάμα εφορία που υπάγεται η περιοχή και είδα τον προϊστάμενο. Μου λέει, και εμένα μου έκανε εντύπωση, αλλά το διασταύρωσα, 50.000 πλήρωσε, κύριε μου. Λέει. Και αυτό πώς έγινε, ήταν κάτω από την αντικειμενική? Η αντικειμενική 136 και πλήρωσε 50. Γιατί αυτός είχε ανάγκη. Ήταν άρρωστος άνθρωπος, κάποια σοβαρά ασθένεια είχε, έπρεπε να κάνει μετρητά. Το έδωσε έτσι. Στον πληστηριασμό δεν μπορεί να γίνει αυτό? Στον πληστηριασμό δεν γίνεται. Θα βγει στην αντικειμενική, θα έβγαινε 136. Ποιος θα το έπαιρνε? Δεν το παίρνει κανείς. Συμβαίνει το ίδιο πράγμα που συμβαίνει στα νοσοκομεία όταν είναι ο γέρος ετοιμοθάνατος, που έχουν πάρει το γραφείο κηδιών και τους λένε, παιδιά, είναι έτοιμος, ελάτε να τον πάρετε. Κάπως έτσι. Ακριβώς το ίδιο πράγμα γίνεται. Δεν τους ενδιαφέρει αν έχεις παιδιά, αν έχεις οικογένεια, αν... Δεν τα κλέψαμε, τα φτιάξαμε, τα αγοράσαμε, τα βγάλαμε έτσι, με υδρότα και αίμα. Τα όνειρα, ο κόπος και τα δάνεια είναι άλλωστε η συνταγή πάνω στην οποία στηρίχθηκε ολόκληρο το κατασκευαστικό θαύμα των τελευταίων δεκαετιών. Έτσι οι Έλληνες ονειρεύονταν, οι τράπεζες έδιναν, οι δανειολήπτες έκτιζαν ή αγόραζαν. Ξεκινάτε λοιπόν εδώ. Τότε δεν ξέρω, δίναν δάνεια οι τράπεζες? Δίνανε. Ήταν εκτιματική τράπεζα, η οποία όμως για να δώσει δάνειο σου ζητούσε πάρα πολλά πράγματα και εγγυήσεις και εχέγγυα και δεν σου έδινε όλα τα λεφτά μαζεμένα, αλλά ερχόταν και έλεγχε πώς εξελίσσεται το έργο και σου δίνει εκτιματικά τα έργα. Καλώς έκανε, όπως αποδείχθηκε εκ των υστέρων, γιατί είδατε μετά τη δεκαετία του 90 και του 2000 την ασυδοσία με τα δάνεια και που καταλήξαμε σήμερα. Εδώ τώρα έρχεται ένα πολύ σοβαρό θέμα για το πώς μεθοδεύτηκε αυτό το πράγμα. Ξεκινάτε λοιπόν, παίρνετε κομματάκια των δανείων και αρχίζετε να χτίζετε αυτό το σπίτι. Ήσασταν εδώ, δηλαδή ήσασταν από τους ανθρώπους που ήταν πάνω από την οικονομία? Σαφώς. Άρα τη ζήσατε τούβλο. Και μάλιστα πολλές φορές όταν έκανα τα δάπεδα μέσα, είχα φέρει ένα πλακά και το έβαζα ξέρα, γιατί ήταν με σχιστόλιθο κάτω και με σχήματα φτιαγμένα. Και του είχα πει, σε φτάνει σήμερα να βγάλεις τη δουλειά? Μου έλεγε ναι. Και γύριζε και αυτός είχε τελειώσει ο νωρίς και προχώρησε όπως ήθελε μόνος του και τα ξύλωνα. Έπαιρνα τον καζάκι και τα ξύλωνα και του έλεγα, θα τα φτιάξω όπως τα λέω εγώ. Και όχι μόνο αυτά, αλλά και με ηλεκτρολόγους. Δηλαδή αυτό το σπίτι για την εποχή του ήταν τόσο πρωτοποριακό, να σκεφτείς ότι έχει πρίζες στο δάπεδο απάνω. Γιατί όλη η εγκατάσταση ηλεκτρική, επειδή δεν έχει επίχρησμα, είναι όλο τούβλο, ξύλο και αλουμίνιο. Ήταν όλοι οι εγκαταστάσεις, και οι υδραυλικές αλλά και οι φωτιστικές, ήταν στα δάπεδα. Αυτό ήταν με δικές σας ιδέες, ήταν το μεράκι σας? Ήταν με ιδέες των αρχιτεκτόνων και δικές μου. Ήταν μάλιστα ο στατικός που έκανε αυτό το σπίτι, είναι ο στατικός ο οποίος έκανε το στάδιο της ειρήνης και φιλίας και το ΕΟΑΚΑ. Μάλιστα. Θα το λέω αυτό γιατί είναι πολύ υψηλό επίπεδο στατικός. Και μάλιστα γελούσαμε γιατί όταν είχαμε δει, ήταν σκελετός στο σπίτι και είχαμε έρθει να το φωτογραφίσει ο Δημήτρης ο Μπαραχτάρης. Είμαστε απέναντι στο μπαλκόνι και τραβούσε φωτογραφίες και όπως το κοιτάει μου λέει: έχεις κανένα άλλο μεγαλύτερο οικόπεδο? Του λέω: γιατί? Να το σκόσουμε γερανό, μου λέει να το πάμε εκεί. Δηλαδή θέλω να πω ότι είναι όλο το σπίτι δεμένο. Ήταν πρωτοποριακό. Από αυτό που μου λέτε καταλαβαίνω ότι ρίξατε προσωπική δουλειά όμως. Έτσι, δηλαδή αυτό δεν μπορεί να το πονάει κανείς όμως. Κοίταξε, βεβαίως το πονάς, αλλά δεν σταματάς. Η ζωή δεν σταματάει. Κατερίνα, πόσο καιρό έχεις να έρθεις εδώ? Έχω να έρθω από το 10. Το 2010. Το 2010, ναι. Τότε είχες έρθει, για ποιο λόγο? Ήταν και τελευταία φορά μετά από αυτό που έγινε. Την έξωση. Πώς νιώθει κανείς που έρχεται μετά από 3 χρόνια έτσι, στο πρώην σπίτι του, στην παλιά του γειτονιά που λέει και το τραγούδι? Όχι καλά πάντως. Μου έρχονται πολλές μνήμες και όχι τόσο καλές. Αναμνήσεις, πρέπει να σου έρχονται και καλές. Θέλω να πω ότι εδώ μεγάλωσες. Καλές, ναι, εντάξει, από τα παιδικά μου χρόνια, ναι. Εδώ, ας πούμε, είναι η αυλή που μεγάλωσες. Έκανα ποδήλατο, ναι. Έπαιζα με τα άλλα παιδιά. Ήσουν από παιδάκι εδώ, από εδώ μεγάλωσες, έτσι? Ναι. Απλά μου το κόψανε λίγο βία. Πότε ήρθε η οικογένειά σου αυτό το σπίτι εδώ? Είναι το σπίτι προκατοικία που βλέπουμε πίσω μας, ναι. έτσι?
Από το 1991. 91. Και πότε φύγατε? Το 2010. 19 χρόνια. Άρα όλα τα νεανικά σου χρόνια, στην ουσία, και τα παιδικά σου, έτσι. Από μικρή. Εδώ πήγα σχολείο, εδώ έκανα τους πρώτους μου φίλους, εδώ έπαιξα, εδώ χτύπησα, εδώ όλα. Έχεις ακόμα φίλους από εδώ? Ναι, έχω. Κρατάς επαφές? Έχω, ναι, 2-3 ανθρώπους. Τώρα που έρχεσαι 3 χρόνια μετά, τι έχει αλλάξει? Τίποτα, δυστυχώς ή ευτυχώς. Τίποτα, ο κήπος ίδιος, το... Όλα ίδια είναι. Τσιμέντο Έχουν ίδιο, μεγαλώσει λίγο τα δέντρα. Έχουν μεγαλώσει τα δέντρα. Στο σπίτι? Στο σπίτι, δεν ξέρω, δεν έχω πάει. Δεν ξέρω αν θα ήθελα και να πάω. Αν είχες δυνατότητα θα μπαίνες μέσα τώρα? Όχι. Όχι, Περίεργο συναίσθημα. Να μπαίνεις στο σπίτι σου που δεν είναι πλέον σπίτι σου. Ναι. Εγώ σε αυτό το σπίτι ήρθα 22 χρονών. 22. Ήμουν μικρή κοπέλα. Εδώ έκανα τα παιδιά μου. Έχω 4 παιδιά. Εδώ τα μεγάλωσα όπως μπορούσα. Μόνη μου. Χωρίς καμιά βοήθεια. Εκτός της συγχωρεμένης παιδεράς μου. Σε αυτό το σχολείο εδώ. Εδώ πήγαν τα παιδιά, δίπλα μας. Πήγαν όλα τα παιδιά. Και ο άντρας μου. Και οι κουνιάδες μου. Συνδέσατε τη ζωή σας, δηλαδή, με λίγα λόγια, και με τη γειτονιά, Ναι. και με όλα, έτσι. Η γειτονιά όλοι θεωρώ ότι είναι δικοί μου άνθρωποι. Δεν μπορώ να φανταστώ κάτι Πόσα χρόνια άλλο. συνολικά μείνατε? Γύρω στα 28-29 χρόνια. Μια ζωή είναι, έτσι. Ακριβώς. Αυτό που μας δίδαξε η κρίση όμως είναι ότι η ζωή δεν έχει μόνο καλύτερες ημέρες. Έχει και τις μαύρες μέρες, σαν αυτές που ζούμε τώρα, σαν αυτές που φέρνει η κρίση. Και τότε το όνειρό μας γίνεται φιάλτης. Το σπίτι φέρνει χρέη και τα χρέη γίνονται φιλιά. Ο άντρας σας τι δουλειά κάνει? Ο άντρας μου ασχολείται με τις οικοδομές. Από τότε που θυμάμαι τη ζωή μου εδώ μέσα, έχοντας δηλαδή τη Μαρία μου και το τρίτο παιδί στην κοιλιά, θυμάμαι ότι μόνιμα αιωρούσε πάνω από το κεφάλι μας μια βόμβα ή έξωση. Είχα σκεφτεί πολλές φορές. 15-17 χρόνια εσείς ζούσατε και μεγαλώνατε τα παιδιά σας με έναν εφιάλτη στην ουσία, το ότι Όντως. θα μας πάρουν, δεν θα μας πάρουν το σπίτι. Όντως, ένα σπίτι που για το οποίο δεν έχουμε πάρει μία δραχμή. Μας καταράκωσαν, μας διαμέλυσαν, μας χώρισαν. Έχω αναγκαστεί τα 2 μου παιδιά να είναι εδώ και τα άλλα 2 μου να είναι στην Αθήνα μαζί μου. Δεν μου έδωσαν καν τη δυνατότητα να μεγαλώσω το εγγόνι μου. Ένα εγγόνι σας ζει εδώ. ζει εδώ, είναι παντρεμένη. Εσείς τώρα έχετε φύγει και ζείτε πού? Ζω στην Αθήνα, στο πατρικό μου. Σε ένα σπίτι 57 τετραγωνικά, ζούμε όλοι μαζί, αναγκαστικά. Και δεν μπορούμε να είμαστε όλη η οικογένεια ενωμένη έτσι όπως έχουμε μάθει. Εγώ 16 χρόνια αγωνίωσα να πάρω αυτό το βήμα που μου δίνετε εσείς σήμερα. Το φτιάξαμε πάρα πολύ αγάπη για την οικογένειά μου, για τα παιδιά μου, να έχουν κάτι από μένα, να βρούνε κάτι. Σε κάποια φάση όταν ήρθε η κρίση προσπαθήσαμε να το κρατήσουμε με 1000 ζόρια. Σε κάποια φάση όμως είχαμε μείνει πίσω στις πληρωμές. Η τράπεζα, εντάξει, άρχισε το γνωστό παιχνίδι. Το βγάλανε σε πληστηριασμό. Την πρώτη φορά δεν πήγε κανείς να το πάρει, γιατί κανείς μικονιάτης δεν θα έρθει να σου πάρει την περιουσία σου. Ήταν όλα ήταν στημένο όλο το κόλπο, θα έλεγα. Από μια συμβολογράφο, ένα μεσίτη, την ίδια την τράπεζα και το κοράκι που ήρθε και το αγόρασε. Δεν είχε ούτε βίλα, ούτε είχε σπίτια, ούτε τίποτα. Είχε μια πιστωτική κάρτα. Μια πιστωτική κάρτα. Την οποία χρέωσε. Η οποία η πίστοση της κάρτας ήταν 700 ευρώ. Για 700 ευρώ της πήραν το σπίτι. Χωρίς ποτέ να ξέρουμε πώς και γιατί. Όταν ήταν στο νοσοκομείο, μας πήραν τηλέφωνο, κάναμε κάποιες ενέργειες, στείλαμε επιστολή. Συγκέντρωσα εγώ όλα τα χαρτιά από τον Άγιο Σάββα
με το πρόβλημα της υγείας της και όλα, και μας καθησύχαζαν κοροϊδεύοντάς μας και τη μητέρα μου. Την παίρναν τηλέφωνο στο σπίτι από την τράπεζα και της λέγανε: μην ανησυχείτε, κυρία Λαζαράκου, το θέμα έχει τακτοποιηθεί. Ξέρετε γιατί είναι σημαντική η μαρτυρία σας, γιατί όλο αυτό το διάστημα ακούμε ότι μην ανησυχείτε. Οι κατασχέσεις θα γίνουν μόνο σε αυτούς τους πολύ προκλητικούς και πλούσιους που δεν πληρώνουν. Όλους τους άλλους θα τους προστατέψει το κράτος και οι αρμόδιες υπηρεσίες. Εσείς έχετε ζήσει τι σημαίνει προστασία του κράτους και των αρμόδιων υπηρεσιών. Λοιπόν, εσάς ποιος σας προστάτευσε για να μην χάσετε το σπίτι σας για 700 ευρώ? Κανένας. Έκανα τα πάντα. Πήγα παντού. Πήρα μέχρι λοιπόν, και το Υπουργείο Δικαιοσύνης τηλέφωνο και υπήρξε πλήρης αδιαφορία από τους πάντες. Δεν νοιάστηκε κανείς. Και στο Υπουργείο Δικαιοσύνης όταν πήρα και τους είπα κάποια πράγματα, την περίπτωση ακριβώς, πώς έχει, από μεγάλη προσπάθεια μετά από 5 μέρες για να μπορέσω να βρω κάποιον να επικοινωνήσω, μου είπαν ότι εφόσον έχει πάρει το δρόμο της δικαιοσύνης, εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα για σας. Ούτε καν ασχολήθηκε κανείς. Όταν ήρθε λοιπόν αυτό το χρέος των 700 ευρώ, για να καταλάβουμε τι έχει συμβεί εδώ πέρα, και εσείς δεν ενημερωθήκατε ποτέ γραπτός ότι το σπίτι σας πρόκειται να βγει στον πληστηριασμό, και κάποια μέρα σας χτύπησε ένας καλός κύριος το κουδούνι και σας είπε: είμαι ο δικαστικός κλητήρας, όλοι έξω. Ναι. Έτσι, τις επόμενες ημέρες, επειδή αυτό δεν συμβαίνει σε μια φυσιολογική και πολιτισμένη χώρα, έτσι, χωρίς να ειδοποιηθείς ποτέ να χάσεις το σπίτι σου, τις επόμενες ημέρες απευθυνθήκατε σε κάποιες από αυτές τις φοβερές υπηρεσίες του κράτους που υποτίθεται θα προστατέψουν και σήμερα τους άλλους ανθρώπους? Πήγαμε παντού. Δηλαδή, πού πήγατε? Πήγα μέχρι και στα δικαστήρια στον Πειραιά. Πήγα να βρω κάποιον εισαγγελέα, μήπως αναλάβει ο ίδιος από την ανθρώπινη πλευρά να μας βοηθήσει στο θέμα αυτό που αντιμετωπίζαμε. Και σας πληροφορώ ότι δεν ενδιαφέρθηκε απολύτως κανείς. Κανένας δεν έδειξε την παραμικρή ευαισθησία για αυτό που συνέβαινε. Κανένας δεν νοιάστηκε. Άρα, από ό,τι καταλαβαίνω, ακούγοντας ότι οι αρμόδιες κρατικές υπηρεσίες θα προστατέψουν τον πολίτη. Είναι ένα μεγάλο ψέμα. Το μεγαλύτερο ψέμα το οποίο έχω βιώσει με το χειρότερο τρόπο. Εγώ στην οικογένειά μου. Πώς φτάσαμε εδώ, τι συνέβη? Μια πιστωτική κάρτα. Σπίτι χάθηκε από πιστωτική κάρτα. Σπίτι χάθηκε από πιστωτική κάρτα, το οποίο δεν ήταν και ποτέ υποθηκευμένο. Δεν ήταν ούτε στεγαστικό δάνειο, ούτε κάτι τέτοιο, μια πιστωτική κάρτα. Πόσο μπορεί να χρεώσει κανείς μια πιστωτική κάρτα για να χάσει το σπίτι του? Δηλαδή, για τι ποσό μιλάμε? Για το τι ποσό το χάσαμε? Για 700 ευρώ. Για 700 ευρώ. Ένα σπίτι πόσα τετραγωνικά? 78. Το οποίο σε τι ποσό βγήκε στον πληστηριασμό? 16.000 ευρώ. Τώρα, πώς φτάσατε εσείς για 700 ευρώ να χάσετε αυτό το σπίτι? Και στο λέω γιατί είμαστε σε μια εποχή που την παρακολουθείς, φαντάζομαι, όπου είναι πολύ ψηλά το θέμα των πληστηριασμών και συζητάμε για το αν θα ξεκινήσει ξανά όλη αυτή η διαδικασία, αν θα μπορεί ο κόσμος να χάνει το σπίτι του για χρέη, προς το δημόσιο, προς την εφορία, προς τα ταμεία. Εσείς τώρα για 700 ευρώ, με συγχωρείτε που θα το πω, αστείο ποσό, έτσι? Αστείο. Για να χάσει σπίτι τουλάχιστον. Προφανώς σε αυτή τη σύγκριση. Πώς φτάσατε να χάσετε ένα σπίτι? Βασικά να πω ότι όλο αυτό το διάστημα είχα τη μητέρα μου άρρωστη με καρκίνο. Δεν μας ενημέρωσε ποτέ κανείς για το ότι βγαίνει σε πληστηριασμό το σπίτι, και όταν κάποια στιγμή ήρθε ένα χαρτί, η μητέρα μου νοσηλευόταν στον Άγιο Σάββα. Οπότε ήταν λίγο περίεργο το να αφήσεις το πρόβλημα υγείας και να ασχοληθείς με την πιστωτική κάρτα, που λες αποκλείεται να γίνει κάτι τέτοιο για 700 ευρώ. Το τρενάρεις δηλαδή. Όλο αυτό το διάστημα δεν λαμβάνατε ειδοποιητήρια, χαρτιά, όχι, τίποτα. Ότι θα σας κάνουμε αυτό, θα σας κάνουμε εκείνο, την απειλή της κατάσχεσης, κάποιες έγγραφες ειδοποιήσεις? Τίποτα απολύτως. Και μάλιστα όταν εκ των υστέρων μάθαμε ότι τι πρόκειται να συμβεί, όχι ότι συνέβη, γίνεται τώρα, επειδή νοσηλευόταν ήδη η μητέρα μου στον Άγιο Σάββα, είχα στείλει και επιστολές, εγώ προσωπικά δηλαδή, με φάξ μέσα από τον Άγιο Σάββα. Είχαμε μιλήσει και στο τηλέφωνο ότι, ξέρετε, έχουμε ένα πρόβλημα υγείας, δεν το αμελούμε. Απλά αυτή τη στιγμή δεν γίνεται να αμελήσεις το πρόβλημα υγείας και να τρέξει για τα 700 ευρώ της πιστωτικής. Ή ας πούμε, δώστε μου λίγο χρόνο να βρω κι εγώ λίγο χρόνο. Τι σου απαντούσαν τότε? Βασικά μου λέγανε ότι εντάξει, δεν υπάρχει πρόβλημα και απλά να το έχετε στο μυαλό σας, να το κάνετε όσο πιο σύντομα γίνεται. Δηλαδή δεν μου είπε κανείς ότι κάνε κάτι τώρα γιατί θα βγει το σπίτι σε πληστηριασμό. Αυτά τα καλά παιδιά των εισπρακτικών εταιριών που τηλεφωνούν και ενημερώνουν. Αυτό, τίποτα. Και μάλιστα παίρνανε και τηλέφωνο, παίρνανε και εμένα και τη μητέρα της μητέρας μου και λέγανε όλα καλά, δεν έχετε κάποιο πρόβλημα, μην αγχώνεστε για κάτι περαιτέρω, θα το λύσουμε. Ξέρεις να διαβάζεις? Ξέρω.
Τι γράφει εδώ? Αναμπέλ. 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 Πού στράβωσε η ιστορία, πού μπλέξατε? Εντάξει, ήρθαν ανάποδα τα πράγματα. Βγήκε τότε, έπεσε ο κινηματογράφος σε δεύτερη μοίρα, βγήκε τηλεόραση. Κρατούσαμε. Η χρυσή εποχή της τηλεόρασης. Της τηλεόρασης, αλλά υπήρχε και μια αντίδραση των παραγωγών του κινηματογράφου να πάνε κόντρα στους παραγωγούς της τηλεόρασης και μάλιστα διαφωνούσα εγώ με τον Καραγιάννη και του έλεγα: αφήνετε το χώρο στους διαφημιστές να μπουν μέσα και είναι λάθος αυτό. Θα μπείτε η παραγωγή μέσα στην τηλεόραση. Εν πάση περιπτώσει, δικαιώθηκα και σε αυτό, γιατί διαμορφώθηκε μια άλλη κατάσταση πολύ περίεργη τότε στην τηλεόραση. Στραβώνουν τα πράγματα λοιπόν και αρχίζει η αντίστροφη μέτρηση. Οι ηθοποιοί του κινηματογράφου στριμώχνονται, έτσι. Ναι. Όχι μόνο εσείς, όλοι. Και τότε αρχίζετε και εσείς, φαντάζομαι, να μην μπορείτε να αποπληρώσετε τις δόσεις σας, έτσι. Ναι. Οι τράπεζες στην εποχή εκείνη πώς ήταν απέναντι σε έναν άνθρωπο που ήταν στριμωγμένος? Βοηθούσαν και με μάλιστα μου παρατήρησαν πολλές φορές. Πήγαινα, έδινα έναντι. Καταφέραμε, δηλαδή υπήρχε μια διάθεση καλής προσπάθειας για να γλιτώσει το αντικείμενο. Δεν ήταν ψυχρές όπως είναι σήμερα. Πώς το ζούσατε όλο αυτό? Είστε από τους ανθρώπους που κοιμάται ήσυχος όταν χρωστάει, είστε από τους ανθρώπους που δεν μπορείτε να χρωστάτε, είστε από τους ανθρώπους που αγχώνονται? Γιατί υπάρχουν διάφορες κατηγορίες. Όχι, δεν αγχώνομαι. Είμαι άνθρωπος που δεν μπορώ να χρωστάω. Γι' αυτό και ό,τι χρέη έκανα, και έκανα αρκετά γιατί έκανα και δουλειές μετά. Δούλεψα 10 χρόνια για να ξοπλίσω και να μην χρωστάω δεκάρα σε κανέναν. Πόσο δύσκολο είναι να κλείνεις την πόρτα πίσω σου, να αδειάζεις ένα σπίτι και να φεύγεις, κυρία Αγγέλα? Πολύ. Το αυτοκίνητο εγκαταλείφθηκε στην άκρη του δρόμου. Τα κλειδιά βρέθηκαν πάνω στη μίζα. Ποιος ευνηδίασε τον οδηγό και έσβησε τα ίχνη του? Φως στο τούνελ με την Αγγελική Νικολούλη, αύριο στις 11:04 το βράδυ. Even a perfect party starts off empty. Add some cool, make it hot. Give it a twist. That's the spirit. And above all, the perfect party deserves the perfect drink. Raise Bacardi and Cola to celebrate 150 years of parties. Autobild, το νούμερο 1 περιοδικό αυτοκινήτου στην Ευρώπη, τώρα στα περίπτερα. Δείτε πρώτοι πάνω από 40 νέα μοντέλα για όλα τα πορτοφόλια. Είναι η Alfa Romeo 4C καλύτερη από την Porsche Cayman. Τεστ μεταχειρισμένου. Τι βλάβες βγάζει το Honda Jazz και μεγάλη συγκριτική δοκιμή. Αυτό είναι το καλύτερο λάστιχο για το αυτοκίνητό σας. Autobild. Οδηγεί την εβδομάδα. Κάθε Παρασκευή μόνο 1,5 ευρώ. Νέα γενιά i30 Diesel με 13.990 ευρώ. Μη χάνεις λεπτό, γιατί και το Νοέμβριο μόνο στα ΑΒ δεκάδες προϊόντα έως και 50% φθηνότερα. Μέχρι 9 Νοεμβρίου θα βρείτε μοσχοφίλε ρομαντινία ελληνικά κελάρια 50% φθηνότερα μόνο 3,69. Χοιρινή μπριζόλα μόνο 3,79. Ελληνικά μήλα Starking μόνο 99 λεπτά. Και Kellogg's Coco Pops 1+1 δώρο. Αυτό κι αν είναι δέσμευση τιμής. Μόνο στα ΑΒ. Πού αλλού? Ένας άντρας, μία γυναίκα. Ανάμεσα τους αμοιβαία αντιπάθεια. Κι όμως πρέπει να μεγαλώσουν μαζί ένα παιδί. Η ζωή όπως την ξέρουμε. Γιατί υπάρχουν κάποιες ρομαντικές κομμεντί που πηγαίνουν το αίσθημα σε μεγαλύτερα βάθη. Αύριο στις 9 το βράδυ στο Alpha Box Office. Όλοι για ένα! Tantum Verde!
Κανένας πονόλαιμος δεν μπορεί να αντισταθεί στους 3 στοματοφύλακες του Tantum Verde. Η ολοκληρωμένη λύση για τον πονόλαιμο με τριπλή δράση που διαρκεί στον ερεθισμό, στη φλεγμονή, στον πόνο. Tantum Verde από την Αντζελίνη. 210-94-72-222. Το τηλέφωνο ανήκει στην κυρία Μαρία Παπά. Μαρία Παπά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ. 11-8-80-80. Ξημέρωσε, Μαρία. Τάξιπλον, το ταξί του 21ου αιώνα. Κατεβάστε τη δωρεάν εφαρμογή στο κινητό σας και περάστε στη νέα εποχή της μετακίνησης. Και χωρίς χρέωση κλήσης. Τάξιπλον, πιο πολύ από ταξί. Κάθε μέρα προσπαθώ να πάω πιο πέρα, να γίνω καλύτερος. Γιατί είναι σπουδαίο να ξεπερνάς τον εαυτό σου. Αλλά είναι ακόμα σπουδαιότερο όταν δεν το κάνεις μόνο για τον εαυτό σου. Στις 10 Νοεμβρίου τρέχουμε για τρίτη χρονιά στον 31ο κλασικό μαραθώνιο Αθηνών. Για μας, για τα παιδιά της ΕΛΕΠΑΠ και της Φλόγας. Γιατί όταν οι άνθρωποι προσπαθούν, οι εταιρείες πρέπει να προσπαθούν περισσότερο. Wind. Φέτος στα κρύα θα ξεχωρίσουν οι καλύτεροι. Αντλίες θερμότητα σε κοντάν από τη Mitsubishi Electric. Με τη μοναδική στον κόσμο τεχνολογία Zubadan. Με οικονομία έως 80%. Mitsubishi Electric συστήματα θέρμανσης. 8 χρόνια MediaMarkt. Κάθε φέτος και πιο τζάμπα. Και την Παρασκευή τζάμπα σαν να μην υπάρχει αύριο. Ηλεκτρική σκούπα ΑΕΚΕ 1800 βατ. Με φίλτρο HEPA από 79 τώρα μόνο 49 ευρώ. Μόνο την Παρασκευή. MediaMarkt. Δεν είμαι και χθεσινός. Εσείς ποια ντόπια παραδοσιακή συνταγή θα μας δείξετε σήμερα? Τόστ. Παίρνουμε 2 φέτες ψωμί, βάζουμε μέσα τυράκι ήπειρος οικογενειακό και το ψήνουμε. Το τόστ έγινε ντόπιο. Νέο κίτρινο τυρί ήπειρος οικογενειακό. Κατευθείαν από την Ήπειρο για το τόστ σας. Νέα σελίδα στις χρεώσεις της σταθερής. Τώρα μπορείς να μιλάς ακόμα πιο οικονομικά προς κινητά όλων των δικτύων, αστικά και υπεραστικά. Hold Double Play ευέλικτα. 24 ίντερνετ και ως 1000 λεπτά για να μιλάς όπου και όσο θες, μόνο από 20 ευρώ το μήνα. Μάθε περισσότερα στο 13844, στο hold.gr ή σε ένα κατάστημα Vodafone. Ελλάς Online. Δίπλα σου κάθε μέρα. Πώς μπορεί ένα αυτοκίνητο να διανύσει έως 1470 χιλιόμετρα με ένα μόνο γέμισμα? Μόνο με το νέο Citroën C3 Diesel. Νέο Citroën C3 Diesel πεντάφυρο. Και χωρίς τέλη κυκλοφορίας και με 11.290 ευρώ. Αγάπη μου, πετάγομαι να πληρώσω ένα λογαριασμό. Συγγνώμη! Συγγνώμη! Το τσαντάκι σας! Κλέφτης! Κλέφτης! Πιάστε τον! Πιάστε τον! Τώρα, άμα σου πω ότι πάω να πληρώσω ένα λογαριασμό, θα με πιστέψεις? Η ζωή μπορεί να γίνει πολύπλοκη. Κάντε λίγο πιο εύκολη με WinBank. Τώρα με WinBank οι πληρωμές λογαριασμών και όλες οι τραπεζικές σου συναλλαγές γίνονται εύκολα και γρήγορα από τον υπολογιστή, το κινητό σου ή από τα μηχανήματα EasyPay. WinBank. Μια κίνηση μπροστά. Τράπεζα Πειραιώς. I can't be with her, but I can with you. Where's Dad? Are you watching me? I don't know what you mean. Tell me, goddammit! Η σειρά που κόβει την ανάσα. Homeland. Δευτέρα στις 10:30 το βράδυ στο Alpha Block Series.
Όταν οι εναλλακτικές λύσεις τελειώνουν, η θηλιά αυτή σε πνίγει και σε οδηγεί στην κατάρρευση. Τη στιγμή που κάποιος καταλαβαίνει ότι χάνει το σπίτι του, τη στιγμή που μπαίνει ο κλητήρας και το σφραγίζει τελικά, η ώρα του πληστηριασμού που κάποιος το χτυπάει και το παίρνει, είναι, λένε, εκείνοι που το βιώνουν μια στιγμή που δεν θα την ξεχάσεις ποτέ. Τα παιδιά τώρα όλα αυτά τα χρόνια μεγαλώσανε με το θέμα της κατάσχεσης και της έξωσης να είναι μέσα στο σπίτι, έτσι, να το συζητάτε. Έτσι. Τι σας ρώταγαν, τι σας έλεγαν για αυτό το θέμα? Όταν ήταν μικρά, με κοίταγαν στα μάτια και με ρώταγαν, μαμά, θα μας πάρουν το σπίτι. Πόσο δύσκολο είναι να κλείνεις την πόρτα πίσω σου, να αδειάζεις ένα σπίτι και να φεύγεις, κυρία Αγγέλα? Πολύ. Τη θυμάστε εκείνη την ημέρα, είμαι βέβαιος. Εδώ μέσα έχουμε ζήσει τα πάντα. Τις αγωνίες μας, τις στεναχώριες μας. Μεγαλώσαμε τα παιδιά μας. Τα αγαπήσαμε. Θέλαμε να τους προσφέρουμε. Ό,τι προσφέρει τελικά κάθε γονιός στο παιδί του με υπέρμετρο βαθμό. Τι θυμάστε εκείνη την ημέρα? Είναι μια μέρα, ας πούμε, την οποία την έχετε στο μυαλό σας από το πρωί μέχρι το βράδυ, ότι ήταν, ξέρω εγώ... Ακούστε, όλες οι μέρες ήταν εφιαλτικές για εμάς όλα αυτά τα χρόνια. Δεν ήταν αυτή πιο δύσκολη η μέρα που φύγατε? Ή ήταν και ανακούφιση στο κάτω-κάτω από όλα όσα περάσει? Τι ήταν ακριβώς εκείνη την μέρα? Δεν μπορώ να το ξέρω το συναίσθημα, δεν το θυμάμαι, δεν μπορώ να το ξέρω. Ξέρω ότι έχω ζήσει εφιαλτικά εδώ μέσα όσον αφορά την τράπεζα και ξέρω ότι το γεγονός του ότι με έχουν χωρίσει από τα παιδιά μου είναι κάτι που σαν άνθρωπος δεν μπορώ να αντέξω. Τα μαζεύετε λοιπόν ένα πρωινό και φεύγετε, έτσι. Πού πήγατε εκείνη την ημέρα? Στην Αθήνα. Αθήνα. Στους γονείς. Ο μπαμπάς μου έχει πεθάνει. Το νοικοκυριό, τα πράγματά σας? Τα περισσότερα, αρκετά από αυτά έμειναν εδώ μέσα. Ορισμένα τα μετέφερα. Αρκετά. Αν κοιτάξετε εδώ πίσω, αν πάρει κάμερα, έχει μια μπετονιέρα. Όλα πίσω είναι τα εργαλεία του συζύγου μου. Εργαλεία αξίας πολλών ευρώ. Τώρα βλέποντας το σπίτι, λογικό είναι, ο καθένας στο σπίτι του ζει το μεγαλύτερο κομμάτι της ζωής του. Έχετε αναμνήσεις από κάθε γωνιά, έτσι. Σίγουρα. Σε αυτό το σημείο έκανα αυτό, σε αυτό εκείνο. Σίγουρα. Σίγουρα, όχι μόνο αναμνήσεις και εμπειρίες. Η πεθερά μου πέθανε πριν 6 μήνες από τον καημό της, γιατί χάσαμε αυτό το σπίτι. Έχει περάσει 1,5 χρόνος περίπου από τότε που φύγατε. Έχετε ξανάρθει εδώ? Όχι, δεν μπορώ να έρχομαι, μου κάνει κακό. Μου κάνει πολύ κακό, αλήθεια. Δεν έχετε ξαναπεράσει? Όχι. Και ξαφνικά είμαστε στο σπίτι και ήρθανε 3-4 άνθρωποι. Υποτίθεται δικαστικός επιμελητής. Μια όμορφη μέρα που κοιμόσασταν. Μια όμορφη μέρα, ναι. Που είχαμε γυρίσει από χημειοθεραπεία, ήταν και μεσημέρι κιόλας. Ναι. Και άρχισαν και χτυπάγαν τα κουδούνια. Χωρίς καμία προειδοποίηση για κάτι. Χτυπάνε το κουδούνι. Η μητέρα μου ήταν στον καναπέ, κοιμότανε γιατί ήταν από χημειοθεραπεία, όπως είπα. Και ήρθαν αυτοί μέσα. Βία κιόλας, δηλαδή όχι ότι ναι, μπαίνουμε, έχουμε αυτή την. Που δεν είχαν τίποτα, δηλαδή ήταν όλο παράνομο, δεν υπήρχε κάτι νόμιμο. Κάτσε, ήταν ένας δικαστικός επιμελητής, ο οποίος σας έδειξε ένα χαρτί, κάτι. Ναι, ένα χαρτί το οποίο όμως δεν ίσχυε. Υποτίθεται ότι είχαν έρθει, αν θυμάμαι καλά, για καταμέτρηση των πραγμάτων στο σπίτι για να γίνει η έξωση, να το πω. Και βλέπετε ένα επιμελητή, ο οποίος τι σας λέει? Γεια σας, το σπίτι σας δεν είναι πλέον σπίτι σας? Ναι, αυτό, όπως ακριβώς το λέτε, τόσο απλά. Και πρέπει να βγείτε έξω. Πώς αντιδράσετε? Δεν ξέρω, δεν μπορώ να το περιγράψω. Δηλαδή δεν νιώθεις κάτι, δεν νιώθεις τίποτα εκείνη τη στιγμή. Το συνειδητοποίησες εκείνη την ώρα? Δεν πήρα καν πράγματα. Δηλαδή να πεις ότι θα πάρω ένα μπουφάν, κάτι ότι. Κάτι, συγγνώμη, μπήκε αυτός ο άνθρωπος και την επόμενη στιγμή βγήκες εσύ από το σπίτι? Ναι, φωνάξαμε εμείς την αστυνομία. Γιατί κάτι να κάνουμε κι εμείς σαν αντίδραση. Το μόνο που η αστυνομία μας είπε είναι ότι από τη στιγμή που δεν υπάρχουν νόμιμα χαρτιά, το ότι μπορεί να έχει ένα χαρτί και εγώ μπορεί να πάω με ένα χαρτί σε ένα σπίτι. Δεν λέει κάτι.
μας είπανε μόνο ότι μην υπογράψουμε τίποτα και ότι να μην το δεχτούμε. Ήσασταν μέσα στο σπίτι όταν ήρθε ο κλητήρας και σας είπε γεια σας έξω. Ακριβώς. Και έφεραν και μέσα στο σπίτι άτομα τα οποία δεν ήταν καν νόμιμα. Ήτανε μία κλίκα ανθρώπων. Τώρα, από ό,τι καταλαβαίνω, εσείς θεωρείτε και υποστηρίζετε ότι πέσατε θύμα ενός κυκλώματος. Ακριβώς. Από εκείνους που στοχεύουν και στοχοποιούν κάποια συγκεκριμένα σπίτια, έτσι ανθρώπων ακριβώς. που δεν έχουν τη δύναμη να αντιδράσουν και τα παίρνουν για μια μπουκιά ψωμί, έτσι. Έτσι ακριβώς. Αυτό ακριβώς έχει συμβεί στη δική μας περίπτωση. Ενώ είχα λοιπόν ένα χρέος 700-800 τα οποία με λίγο ρύθμιση θα μπορούσα να τα καλύψω, δεν τους ενδιέφερε αυτό. Τους ενδιέφερε να βγάλουν το σπίτι στο πληστηριασμό για να πάρουν στη συγκεκριμένη περίπτωση το 1 τρίτο από 560.000 που τελικά πουλήθηκε αυτό το σπίτι. Η τράπεζα λοιπόν στην ουσία από τα 800.000 που έπρεπε να πάρει από μένα συμβιβάστηκε με 180.000. Εγώ έχω ένα πολύ μεγάλο πιστεύω, δεν έχω βέβαια την οικονομική πολυτέλεια γι' αυτό, για να αγοράσω δηλαδή αυτό το σπίτι από τον ιδιοκτήτη, αλλά έχω ένα πιστεύω μέσα μου ότι κάποια στιγμή αυτό το σπίτι θα ξανάρθει στα χέρια μου. Το νιώθεις, Το νιώθω μέσα μου βαθιά. Ίσως είναι και αυτό που με κρατάει στη ζωή και που δεν κάνω διάφορα διαβήματα. Δεν είναι δεν ξέρω εγώ. αυτό που λέμε άστο να πάει ένα παλιό σπιτό, είναι θα βρούμε ένα άλλο, θα φτιάξουμε τη ζωή, τα παιδιά σας μεγαλώνουν. Όχι, για μένα δεν είναι. Εγώ είχα όνειρα για αυτό το σπίτι. Είχα όνειρα να βλέπω τα νύψια μου και τα παιδιά μου όλα μαζί σε αυτό το κτήμα, σε αυτή την αυλή. Αγαπάω τις κουνιάδες μου. Είχα όνειρο να τρέχει το εγγόνι μου σε αυτό το κτήμα. Υπάρχουν βεβαίως και εκείνοι που το παλεύουν μέχρι και την τελευταία στιγμή. Είναι εκείνοι που κάθε Τετάρτη ζουν με την ελπίδα ότι θα καταφέρουν τελικά να μπλοκάρουν τον πληστηριασμό ή έστω ότι δεν θα βρεθεί κανείς για να ενδιαφερθεί για το δικό του σπίτι. Κάθε Τετάρτη αυτοί οι άνθρωποι από το πρωί ζουν με την αγωνία για το τι θα συμβεί εκείνη την κρίσιμη ώρα. Από τις 4 ως τις 5 το απόγευμα. Ο Παναγιώτης που θα γνωρίσουμε τώρα είναι ένας από εκείνους που αυτή τη φορά κατάφερε να γλιτώσει το σπίτι. Μου είπαν ευθέως ότι θα το χτυπήσουμε. Μάλιστα είδα και κάποιες ιστορίες ιστερίας εκεί με κάποια κυρία συγκεκριμένα θυμάμαι που πήγε να το χάσει και οριόταν για 40.000. Για κάποιο αστείο ποσό δηλαδή πήγε να το χάσει. Τελικά τα βρήκαν και για εκείνη, από ό,τι κατάλαβα, από τα συμφραζόμενα παρατηρούσα. Και μετά ο κύριος ο συγκεκριμένος με πλησίασε, μου είπε αν θέλω να το πάρει και να μου το ξαναδώσει μετά. Σε κάποια φάση και εγώ εντελώς χωρίς καθόλου ίχνος συναισθηματικού, λέω άμα θες πάρ' το, του λέω. Τέλος πάντων η συμφωνία ήταν ότι έπρεπε να υπάρξει ένα τίμημα γι' αυτό, για να μην το χτυπήσουν. Ήταν γύρω στις 2.000 από ό,τι θυμάμαι. Και μάλιστα αυτά τα λεφτά τα είχα μαζέψει για να τα δώσω στην τράπεζα. Εκείνοι που παλεύουν να σώσουν το σπίτι τους λοιπόν, εκείνοι που δεν έχουν παραδοθεί ακόμη, θα βρεθούν στο ειρηνοδικείο αντιμέτωποι με τα κοράκια. Γιατί το μέρος όπου γίνονται οι πληστηριασμοί μπορεί να άλλαξε, οι άνθρωποι που αρπάζουν τις περιουσίες όμως δεν έχουν αλλάξει. Είναι οι ίδιοι χρόνια τώρα, αν και λιγότεροι πια, γιατί όπως λένε αυτή η δουλειά δεν έχει πλέον μεγάλο κέρδος. Τι να το κάνεις άλλωστε το ακίνητο αν δεν μπορείς να το πουλήσεις, λέει ο κύριος Νίκος Μπότσης, ο οποίος κάνει αυτή τη δουλειά πάνω από 20 χρόνια. Είναι κοράκι. Το λέει, το υπογράφει και όπως θα δείτε δεν τον ενοχλεί και καθόλου. Αυτή η λέξη κοράκι σας ενοχλεί? Δηλαδή είναι μια λέξη η οποία θα την έχετε ακούσει, σας πειράζει? Μπα, για ποιο λόγο? Δεν ξέρω. Όχι, τίποτα. Το κοράκι το λένε με την έννοια ότι εσείς ας πούμε εκμεταλλεύεστε την ανάγκη και τον πόνο κάποιου άλλου. Το γεγονός ότι χάνει το σπίτι του. Ναι. Αυτός που χάνει το σπίτι του για μένα το χάνει δικαίως. Δεν το χάνει αδίκως. Όποιος και να είναι. Ελάχιστες περιπτώσεις. Ούτε 1%. Που να έχει δίκιο και να έχει άδικο αυτός που του έδωσε τα λεφτά. Το κύριο που πήρε τα λεφτά ήταν καλά. Όταν πήρε το εορτοδάνειο, όταν πήρε για διακοπές, όταν πήρε για το ένα για το άλλο και το δίνανε οι τράπεζες τα λεφτά, δεν έπρεπε να τα δώσει πίσω? Γιατί δεν πήγα να πάρω εγώ ποτέ δάνειο? Μια πιστωτική κάρτα μου δώσανε από μια τράπεζα,
και πήγα πίσω. Λέει τσάμπα είναι, δεν πληρώνει τίποτα. Και επειδή δεν πληρώνω τίποτα, του λέω: άμα τη χάσω, δεν θα πάει κάποιο να την αγοράσει. Και μόλις βγήκα εγώ, την έκοψα. Λέτε δηλαδή ότι. Κακή διαχείριση. Δεν πρέπει να λυπόμαστε αυτούς που χάνουν τα σπίτια τους. Το 99% όχι. Διότι όλοι, άμα τους ρωτήσεις, τα δάνεια που έχουν πάρει από τις τράπεζες είναι δεκαπλάσιας αξίας από τις εγγύησεις που έχουν βάλει στις τράπεζες. Άλλα τα έχουν πάρει οι υπάλληλοι των τραπεζών για να τους δώσουν τα δάνεια, και αυτό γινόταν πολύ τακτικά παλιότερα. Τώρα βέβαια έχουν σφίξει τα πράγματα, δεν παίρνει δάνειο κανείς. Τώρα όμως που ο κόσμος είτε χάνει τη δουλειά του, είτε χάνει μεγάλο κομμάτι του μισθού του, χωρίς να φταίει ο ίδιος. Ναι. Ο άνθρωπος αυτός που θα βρεθεί λοιπόν με μια κατάσχεση στην πλάτη, σε τι φταίει, κύριε Νίκο? Τον καιρό που ήταν χύμα τα λεφτά, δεν έκανε καλή διαχείριση. Όπως κάνανε ορισμένοι άνθρωποι. Από αυτούς που είχαν τα κοράκια, τα κοράκια που ερχόντουσαν εκεί, δεν πήραν ούτε καφέ. Τις περισσότερες για να έχουν τα χρήματα. Αυτός που πήγαινε στο καζίνο, στην Πάρνηθα και στο Λουτράκι και τα χάλαγε τα λεφτά. Είναι η ιστορία του Τζίτζικα και του Μέρμιγκα δηλαδή. Ναι. Και είσαστε οι Μέρμιγκες. Ναι. Δυστυχώς. Εσύ είχατε τύψει ποτέ χτυπώντας ένα κίνητο? Ότι να, αυτό τώρα ανήκει σε αυτή την οικογένεια η οποία θα μείνει στον δρόμο? Όχι. Δεν είχα τύψει, διότι κάποιος άλλος θα το έπαιρνε. Δεν το πήρα εγώ, θα το έπαιρνε κάποιος άλλος. Γιατί όλες οι ιστορίες από τα ακίνητα είναι όλες υπερχρεωμένες έναντι της αξίας των ακινήτων που πουληθήκανε. Υπάρχουν βεβαίως άνθρωποι που έχουν χάσει το σπίτι τους για μια πιστωτική κάρτα. Για 20 και για 30.000 ευρώ και για 10.000 ευρώ. Και για 500 ευρώ μάθαμε εμείς. Αυτοί? Εγώ δεν ξέρω καμία τέτοια περίπτωση. Γιατί πάντα όταν έρχεται συμβολογράφος εκεί ρωτάμε πόσο είναι το χρέος για να υπολογίσουμε αν έρθει η τράπεζα. Και αυτό το ρωτάγαμε πάντα. Δεν έχετε ακούσει μικρά χρέη δηλαδή? Μικρά χρέη όχι. Τώρα αν είναι τίποτα περιπτώσεις, δεν ξέρω, εγώ δεν έχω τύχει για μικρά χρέη. Τάζησα, λέει. Από αυτούς, εγώ οι επιταγές που λέω, οι ακάλυπτες, από εκεί ήταν, από αυτά τα κοράκια. Α, ερχόντουσαν και. Βέβαια. Και αυτά πάντα υπάρχουν. Δεν έχεις δει πως έχει γεμίσει όπως ήταν κάποτε τα παγωτά Νάκη, έχει γεμίσει αγορά χρυσού. Αν έχει ροδανιστήρια και αγορές χρυσού. Καταλαβαίνεις ποια κοράκια είναι αυτοί που εκμεταλλεύονται αυτή τη στιγμή τις ανάγκες του κόσμου. Τα κοράκια της δικής σας εποχής ποια ήταν? Το κοβλήθη? Βέβαια. Πάντα υπάρχουν. Οι οποίοι παίρνουν πληροφορίες μέσα από τις τράπεζες. Ποια είναι για να βγουν στον πληστηριασμό και έρχονται. Ξαφνικά εμφανίζονται. Α, δεν τους ξέρατε? Όχι, βεβαίως. Γεια σου, είμαι ο Τάδε και θα ήθελα να σε δανείσω επειδή είσαι καλός άνθρωπος. Και. Είναι σύστημα. Τρελή τόκη, φαντάζομαι. Φυσικά. Βεβαίως τρελή τόκη. Είχατε φτάσει στο σημείο αυτοί οι άνθρωποι να σας απειλούν από ένα σημείο και μετά? Γιατί έχουν συμβεί και αυτά. Βεβαίως. Σας απειλήσαν? Βεβαίως. Βέβαια, λιγότερο εμένα επειδή ήμουν και επώνυμος. Μην ξεχνάς, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή, είχα αυτό το προνόμιο, αν θέλεις. Το ότι δεν τολμούσαν πάρα πολύ, γιατί ξέρανε ότι είμαι επώνυμος και ότι ίσως θα είχαν και συνέπειες. Μέχρι πού είχαν φτάσει? Δεν είχαν φτάσει μέχρι, όχι για ξύλο βέβαια. Βέβαια, ένας μου είχε πει, ξέρεις, πάμε και χέρια και πόδια. Α, ναι. Βέβαια. Σπάμε και χέρια και πόδια. Ναι. Και τι είπα, αν θέλεις, έλα. Ποιος το πήρε το σπίτι? Δεν θέλω να πει το όνομά του, δεν με ενδιαφέρει κιόλας, αλλά ήταν ένας άνθρωπος εδώ από τη γειτονιά, ήταν ένας άνθρωπος που δεν τον γνώρισες ποτέ? Που δεν τον γνώρισα ποτέ. Έχεις πει στον πειρασμό τώρα να πας επάνω να του χτυπήσεις το κουδούνι για να του πεις γεια σας, εγώ έμενα εδώ? Δεν μένει ο ίδιος εδώ. Αλλιώς θα είχα πάει. Μένει ένας άλλος άνθρωπος που μπορεί να μην ξέρει καν και την ιστορία. Ναι, αυτό. Και δεν φταίει σε τίποτα νομίζω από ένα σημείο και μετά ο συγκεκριμένος. Όχι, ο συγκεκριμένος δεν φταίει. Απλά δεν μπορώ να καταλάβω πώς το κάνουν αυτό. Δηλαδή να παίρνουν τα σπίτια των ανθρώπων. Δεν θα το καταλάβω ποτέ. Πώς κοιμούνται τα βράδια εννοώ. Θα πεις δηλαδή ότι εσύ δεν θα μπορούσες να ζήσεις εύκολα σε ένα σπίτι που το έχεις πάρει από ένα πληστηριασμό, έτσι? Όχι, σε καμία περίπτωση. Από κάποιον που έχει ανάγκη. Ούτε να το κάνω, ούτε να ζήσω σε τέτοιο σπίτι. Άμα το ήξερα τουλάχιστον. Βγαίνει το σπίτι ενός συγγενή σας στον πληστηριασμό. Ενός φίλου σας. Ναι. Θα είχατε θέμα να το χτυπήσετε, πρόβλημα? Όχι, αν μου έκανε. Και αν ερχόταν αυτός μετά και σας έλεγε, κύριε Νίκο, το δικό μου το σπίτι? Θα το έπαιρνε κάποιος άλλος, θα του λέγατε? Θα το έπαιρνε κάποιος άλλος. Σας έχει τύχει ποτέ να δείτε ένα δικό σας άνθρωπο, ας πούμε, να είναι? Όχι. Δεν έχει τύχει. Όχι. Αλλά σε κάποιον του λέω και του λέω ακόμα, δώσε τα λεφτά που έδωσα και πάρε το πίσω. Αφού είναι πεθαμένος, πώς να το πάρει πίσω? Α, έχει τύχει να έρθει άνθρωπος που του έχετε πάρει το σπίτι και να σας πει, κύριε Νίκο, φέρ' το μου? Ναι. Και το λέω ακόμα.
Αφού χρωστάει 600.000 στο ελληνικό δημόσιο. Και το σπίτι κάνει 156 αντικειμενική αξία. Και το δίνω στα μισά λεφτά, στα 80.000 ευρώ. Ήταν καλή business αυτή, κύριε Νικό, τα τελευταία χρόνια? Δηλαδή οι άνθρωποι που την κάνανε αυτή τη δουλειά βγάλανε λεφτά? Ναι, βέβαια. Εσείς έχετε βγάλει λεφτά από αυτό? Όλοι βγάλανε λεφτά. Απέναντι στα περίφημα αυτά κοράκια τα οποία πήραν και το σπίτι όσο το πήραν, τι είπατε, τους είδατε, τους μιλήσατε? Μίλησα σε κάποιον κύριο που την ημέρα του πληστηριασμού, του υποτιθέμενου πληστηριασμού, ήταν εδώ στη γωνία του σπιτιού και περίμενε. Και επειδή είχε έρθει σε επαφή ακριβώς, του είπα, εγώ το μόνο που του είπα είναι ότι ο Θεός ας τον κρίνει για τις πράξεις του. Δεν μπορούσα, δηλαδή, πώς να σας πω, εκείνη τη στιγμή ένιωθα ότι υπάρχει μεγάλη αδικία, ένιωθα ότι δεν υπάρχει κανένας να μας προστατεύσει, να μας βοηθήσει και έβλεπα αυτό. Ότι οποιοσδήποτε μπορεί ξαφνικά η πολιτεία, η αδιαφορία της πολιτείας, να έρθει και να σου πάρει το σπίτι σου. Και σίγουρα έχει να σε προστατεύσει. Και χωρίς καμία προστασία. Θα το κυνηγήσετε μέχρι τέλος αυτό το... Εγώ θα το φτάσω μέχρι τέλος. Μέχρι εκεί που παίρνει και για έναν και μοναδικό λόγο. Πρώτον, για τη μνήμη της αδελφής μου, γιατί έχασε τη ζωή της για αυτό το λόγο. Η αιτία που χάθηκε είναι αυτό το σπίτι. Και δεύτερον, μήπως μπορέσω και βοηθήσω κάποιους άλλους ανθρώπους που δεν έχουν καταλάβει σε τι κατάσταση θα βρεθούν. Γιατί τα κυκλώματα βεβαίως παραμένουν, έτσι ακριβώς. Και δεν θα σταματήσουν. Και περιμένουν την ευκαιρία. Και κανένας δεν κάνει τίποτα για όλα αυτά τα κυκλώματα. Και η πολιτεία και το κράτος αδιαφορούν πλήρως γι' αυτό. Και σίγουρα δεν θα προστατεύσουν, λέτε? Δεν πιστεύω. Όπως δεν το έκαναν στην αδελφή μου, για ποιο λόγο να το κάνουν αυτή τη στιγμή που τα πράγματα είναι πολύ χειρότερα. Και υπάρχουν και εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι στην ίδια θέση. Ακριβώς. Με μεγαλύτερα χρέη. Και ακόμα πιο δύσκολα τώρα. Με πολύ μεγαλύτερα χρέη από ό,τι ήταν το 8, το 9, το 10. Ποιον προστατεύει η πολιτεία? Βλέπετε εσείς κάτι? Γιατί εγώ δεν βλέπω τίποτα. Ήταν όλο από πριν προμελετημένο. Αχ, Βαλεντίνα. Όχι ακριβώς αφιέρωμα, μια βραδιά είναι τραγούδι του Λουτσάκη. Δεν είμαι ο Γιώργος που αγαπούσες μια φορά. Φάγες όλα τα δαχτυλιά. Πες εσύ και πες εγώ, μια εσύ και μια εγώ. Στην υγειά μας, ρε παιδιά. Με το Σπύρο Παπαδόπουλο. Σάββατο στις 9 το βράδυ. Για να εξοικονομήσεις χρήματα για την ασφάλεια του αυτοκινήτου σου, κόβεις το πετρέλαιο, αλλά δεν κόβεις τη γυμναστική στη φύση. Πόσο? Κόβεις τον ηλεκτρολόγο, αλλά δεν κόβεις το βαθύ τροπικό μαύρισμα. Εκτός αν έχεις επιλέξει την AIG, όπου κόβεις ασφάλιστρα, αλλά δεν κόβεις ασφάλεια. Ασφάλεια αυτοκινήτου από την AIG. Μόνο από 127 ευρώ το εξάμηνο. Καλέστε στο 213-00-70.003 ή επικοινωνήστε με τον ασφαλιστή σας. AIG. Για την καλή λειτουργία της καρδιάς, εμπιστευτείτε καθημερινά τα θαυματουργά λιπαρά οξέα Omega 369 και Omega Zone της Health. Το λέει η καρδιά σας. Omega Zone της Health. Μπορούμε να στερηθούμε πολλά, το μέλλον μας όμως όχι. Στη συνεταιριστική ασφαλιστική στηρίζουμε τις αξίες που μας στηρίζουν. Συνεταιριστική ασφαλιστική. Είμαστε εσύ. Η Κυριακάτικη Δημοκρατία παρουσιάζει ένα θησαυρό του νεοελληνικού πολιτισμού. Η διάπλαση των παιδών του Γρηγορίου Ξενόπουλου, που διαπαιδαγώγησε γενιές και γενιές Ελληνόπουλα. Μια πολύτιμη έκδοση μεγάλης συναισθηματικής και συλλεκτικής αξίας. Από αυτή την εβδομάδα στην Κυριακάτικη Δημοκρατία. Είχες ανάγκη να έχεις τον έλεγχο της ψυχαγωγίας σου και βρέθηκες με αυτό. Την επόμενη φορά Electronet. Γιατί στην Electronet σου προτείνουμε συσκευές για τις δικές σου ανάγκες. Panasonic Smart Viera 3D LED Full HD 42 inch με φωνητικές εντολές, προσωποποιημένη οθόνη και εγγραφή σε εξωτερικό σκληρό δίσκο, τώρα μόνο 799 ευρώ. Electronet. Σχέση εμπιστοσύνης. Την Κυριακή με τη Real News. Μικρασιατική εκστρατεία. Από το έπος στην τραγωδία. Η απάντηση του Σαράντου Καργάκου στην περισυνοστισμού θεωρία. Μια μνημειώδης καταγραφή των όσων έγιναν στη Μικρασία.
Real News, η αληθινή εφημερίδα. Οι διάσημες μάρκες στα ρούχα είναι και ακριβές. Άλλος ένας μύθος που γκρέμισε η Μπουλντόζα. Buldoza.gr. Ντύσουμε τις πιο διάσημες μάρκες της αγοράς με εκπτώσεις έως και 70%. Και ό,τι δεν σου κάνει, το επιστρέφεις δωρεάν. Για ρούχα και είδη για το σπίτι σε απίστευτες τιμές. Μπες στο Buldoza.gr. Στην ημερησία του Σαββάτου, βιβλιοθήκη ίντερνετ και τεχνολογίας. Μια πρακτική σειρά βιβλίων για να κατανοήσετε βήμα προς βήμα το μυστικό κόσμο της τεχνολογίας. Οι καλύτερες εφαρμογές, βασικές λειτουργίες, κόλπα και μυστικά για τον υπολογιστή, τα κινητά τηλέφωνα, το ίντερνετ και τα κοινωνικά δίκτυα. Το Σάββατο γνωρίστε το Android. Αποκλειστικά στην ημερησία. Ακουμπήστε τους φόβους σας πάνω μας. Spartan Security. Τολμηρό, αναζωογονητικό, σίγουρα απολαυστικό. Απολαμβάνεις πραγματικά το μπάνιο σου όταν δεν το έχεις πληρώσει ακριβά. Γιατί στον Λακιώτη θα βρεις 12.500 επώνυμα είδη στις καλύτερες τιμές της αγοράς. Λακιώτης, το όνομα στο μπάνιο και τη θέρμανση. 0-0 το βλέπω το παιχνίδι. 0-1 πρώτου τέλους. Μαρκάρισε! Έλα, έλα! Είδες, τους ξεψήσαμε. Είσαι και εσύ καθηγητής στο Πάμε Στοίχημα. Πάμε Στοίχημα με τα σημαντικότερα πρωταθλήματα και διοργανώσεις στα πρακτορεία ΟΠΑ. Κάνε το παιχνίδι σου. Τελικά, ποιες πράξεις είναι σημαντικές? Είναι αυτές που γίνονται από επιχειρήσεις που δεν κοιτάζουν μόνο στόχους. Κοιτάζουν τον ίδιο τον άνθρωπο. Ο Σύνδεσμος Διαφημιζομένων Ελλάδος φωτίζει αυτές τις πράξεις. Τελετή απονομής αριστείων εταιρικής υπευθυνότητας ΔΕ 2013. Στέγη γραμμάτων και τεχνών 12 Νοεμβρίου. Αριστεία εταιρικής υπευθυνότητας. Ο άνθρωπος στο επίκεντρο. We have to go, we have to go, go, go! Explorer's been hit! What do I do? Grab a hold of anything you can! I'm really scared. You're gonna make it, Maya. I can't breathe. Graffiti. Από 7 Νοεμβρίου στους κινηματογράφους και σε 3D. Το Σάββατο με τα παραπολιτικά. Λογικές προβλέψεις, παράλογα κέρδη. Στο νέο στοιχηματικό περιοδικό Bet Pro, όλοι οι κορυφαίοι αθλητικογράφοι σας δίνουν την πιο προχωρημένη στοιχηματική ενημέρωση για να πάτε ταμείο. Κάθε Σάββατο στα παραπολιτικά. Και αυτή την Κυριακή στο θέμα, ο μικρός ήρωας κερδίζει τις καρδιές όλων των Ελλήνων. Μαύρος μονομάχος. Στο κλουβί του Πάνθυρα. Το Ελληνόπουλο Νικά. Κυνηγητός στις κατακόμπες. Φροϊλάιν Εξ. 5 ακόμα τεύχη του θρυλικού μικρού ήρωα στον 5ο συλλεκτικό τόμο που θα γίνει και πάλι ανάρπαστος. Και αυτή την Κυριακή αποκλειστικά με το θέμα. Μην το χάσετε. Έκθεση σπιτιού Home Show. Έχουμε τις λύσεις για κάθε χώρο. Έπιπλα, κουφώματα, συναγερμή, θέρμανση. Έκθεση Home Show. 9 έως 17 Νοεμβρίου στο ΜΕΚ Παιανίας. Πρωταγωνιστή το σπίτι σας. Κάποιες δουλειές θέλουν στυλ. Κάθε άντρας πρέπει να έχει το δικό του. Αλυσοπρίων από 199 ευρώ. Στυλ. Εσύ έχεις. Λοιπόν, μητέρα, θυμάσαι που σου δώσαμε τις οικονομίες μας? Λεφτά είναι. Πώς δεν θυμάμαι. Ωραία. Πες μας τώρα, πού τα βάλες? Τα βάλα στην Εθνική. Πού αλλού? Τα βάλε στο μηνιαίο προθεσμιακό που προσφέρει υψηλή απόδοση, μηνιαία καταβολή τόκων και το κεφάλαιο άμεσα διαθέσιμο όταν του χρειαστεί. Ορίστε και η πρώτη τόκη. Θες σιγουριά? Φάλτα στην Εθνική. Κοπέλια, πάμε! Η περήφανη κριτικιά σέρνει πρώτη το χορό. Έτοιμη. Μαγειρεύει συντροφιά με την Ελένη Μενεγάκη. Η πριγκίπισσά μου. Θέλω κι εγώ αυτόγραφο. Και έχει καλεσμένο τον Τόμ Κρούζ. Είναι εργοτέχνης. Δεν θα σήμερα. Στο δείπνο της Μαρίας θα περάσουν και έτσι και γιουβέτσι. Ήρθε και το ποντίκι. Κάτι ψήνεται. Αύριο στις 8 το βράδυ. Ιστορίες αυταρκείας στην κρίση. Μία κοινότητα. Μία ομάδα. Μία παρέα. Κανένας νέος από την Ανάβρα δεν φεύγει.
Οι συνθήκες διαβίωσης είναι πολύ καλές, ένα καλό σέρμα υπάρχει, γιατί να φύγουν. 360 μοίρες, Τρίτη, 1/4 πριν τα μεσάνυχτα, με τη Σοφία Παπαϊωάννου. Και τα κοράκια όμως ξέρουν τελικά που φτάνουν τα όρια τους. Έτσι κάνουν αμέσως την άκρη όταν στην αίθουσα των πληστηριασμών κάνουν την εμφάνισή τους οι εκπρόσωποι των τραπεζών. Αν εμείς είμαστε τα κοράκια, λένε, εκείνοι είναι οι γήπες. Εμφανίζονται πάντα όταν στην αγορά βγαίνει ένα καλό ακίνητο και το αγοράζουν με συνοπτικές διαδικασίες. Αυτά που δεν χτυπούν οι τράπεζες είναι συνήθως αυτά που δεν έχουν το μεγάλο κέρδος. Πείτε μου λίγο τη διαδικασία. Συγκεντρώνονται λοιπόν εκεί στο ειρηνοδικείο τα σπίτια και οι ενδιαφερόμενοι. Ναι. Έτσι, και τι ακριβώς γίνεται εκεί? Κάνει την αγγελία ο συμβολογράφος και λέει: βγαίνει στον πληστηριασμό το τάδε σπίτι. Οι ενδιαφερόμενοι να αποσέρθουν. Από αυτούς οι οποίοι είναι εκεί, πόσοι είναι άνθρωποι που πραγματικά ψάχνουν μια ευκαιρία και πόσοι είναι οι επαγγελματίες της αγοράς, αυτούς που λέμε τα κοράκια που πάνε εκεί και κάνουν τις διαπραγματεύσεις? Αυτοί που αγοράζαν ήταν τα κοράκια. Απ' έξω άσχετος άνθρωπος σπανίως να ερχόταν. Γιατί αν έμπαινε θα το πλήρωνε πανάκριβα, Και θα το πλήρωνε πανάκριβα και δεν ήταν σίγουρος ότι θα το πάρει. Γιατί μια ανακοπή να του κάνει θα περάσουν 5 μέχρι 7 χρόνια για να τελεσιδικήσεις στο εφετείο. Αν δεν είχες πληρώσει κοράκι, υπήρχε περίπτωση να πάρει σπίτι, δηλαδή? Παλιά όχι. Όχι, Παλιά δεν έπαιρνες. Τώρα? Τώρα είναι χύμα όλα, δεν τα παίρνει κανείς. Τα κοράκια τα παίρνουν ούτε οι απ' έξω τα παίρνουν. Μόνο οι τράπεζες τα παίρνουν όταν το χρέος είναι μεγάλο. Δηλαδή, αν το σπίτι κάνει 50.000 ευρώ και το χρέος είναι 200, το παίρνει η τράπεζα. Γιατί δεν πληρώνει τίποτα. Μειώνει το χρέος από τον κατάλογο. Αριθμούς μειώνει. Πληρώνει μονάχα το φόρο και τα συμβολογραφικά που είναι λίγα και τα συμφέρει. Δηλαδή, οι πληστηριασμοί που γίνονται τώρα έχουν λίγους ενδιαφερόμενους. Κανέναν. Άρα, αν γλιτώνει κάποιος το σπίτι του, το γλιτώνει επειδή απλά δεν υπάρχει κοράκι και αγοραστής να το πάρει. Κανείς. Έχει τώρα 1,5 χρόνο που δεν ζυγώνει κανείς. Παρ' όλα αυτά όμως γίνονται πληστηριασμοί. Κάθε Τετάρτη γίνονται. Και το λέω αυτό γιατί έχουμε την αίσθηση, το ακούτε κι εσείς και διαβάζετε, ότι οι πληστηριασμοί έχουν σταματήσει και ότι ο πολίτης είναι προστατευμένος. Όχι. Δεν σταμάτησαν ποτέ οι πληστηριασμοί. Σταμάτησε η πρώτη κατοικία. Αν έχεις όμως δεύτερο σπίτι και μια αποθήκη, το σπίτι θα το βγάλει. Αλλά δεν το παίρνει κανείς. Αυτό είναι το σημερινό ότι σώθηκε ο κόσμος. Δεν το παίρνει κανείς. Και ό,τι τους λένε θα βγει η πρώτη κατοικία, θα τους τα πάρουν, τους κοροϊδεύουν. Δεν πρόκειται να το πάρει κανείς. Εκτός και το πάρουν οι ίδιες οι τράπεζες, το ξαναλέω. Άρα οι μόνοι που χτυπάνε αυτή την εποχή είναι οι τράπεζες. Οι τράπεζες παίρνουν και άσχετα ακίνητα όταν τους συμφέρει. Βγήκε πέρσι ένας στην Καραΐσκου στον Πειραιά και ήρθε άλλη τράπεζα χωρίς να έχει χρέος μέσα. Και τον ερώτησα εγώ: πού βρέθηκες εσύ, γιατί ήρθες να πάρεις αυτό το σπίτι? Μας συμφέρει, λέει. Ένα τριόροφο, λέει, στην Καραΐσκου, διατηρητέο παραδοσιακό, το παίρνουν 150.000 ευρώ. Το θέλει η τράπεζα. Και το έχει εκεί, νοικιασμένο ακόμα. Παίρνει τα ενίκια. Δεν το χρησιμοποίησε ακόμα η τράπεζα. Από το 93 μου έλεγαν έξω. Από το 93 φοβόμασταν να σηκώσουμε το τηλέφωνο. Τότε δεν υπήρχαν οι περίφημες πρακτικές εταιρείες. Όχι. Αλλά όχι, ήταν οι ίδιοι. Αλλά ήταν οι ίδιοι οι υπάλληλοι. Άλλοτε πιο συγκαταβατικοί, άλλοτε με καλύτερο τρόπο, άλλοτε πρέπει να φύγετε. Είχα φτάσει στο σημείο, κύριε Αντώνη, με λίγα λόγια, να ανέβω εδώ πάνω και να ρίξω και τα 4 μου παιδιά από κάτω. Σας μιλάω αλήθεια. Σκεφτόμουν ότι μόνο δεν έχω το δικαίωμα. Τους απειλούσα με όποιο τρόπο μπορούσα. Με απεργία πίνης. Με ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, προκειμένου να πάρω κάποια παράταση και να πάρω από το δικαστήριο μια θετική απάντηση, γιατί ήξερα ότι δεν έχουμε πάρει μια δραχμή. Εκτός των άλλων είχαν γίνει και πολύ μεγάλες απάτες μες στο φάκελό μας. Παρ' όλα αυτά και το ίδιο το δικαστήριο δεν μας δικαίωσε. Όταν ξεκίνησε ο αγώνας για να πούνε ότι θα μας βγάλουν έξω, έκανα ένα ενοικιαστήριο στην τράπεζα, εγώ, προκειμένου να μην γίνω ούτε ρεζίλη στη γειτονιά, αλλά ούτε και να βγάλουν έξω τα παιδιά μου. Ζήτησα κάποια επινοικίαση. Δεν τρεπόμαι να σας πω, γιατί δεν θα σας πω ποτέ ψέματα εγώ.
ότι χρήματα δεν έδωσα για ενίκιο ποτέ. Και ρωτώ εγώ έναν απλό πολίτη, ένα απλό μυαλό, πώς είναι δυνατόν μια τράπεζα να αφήνει μέσα σε ένα σπίτι 14 χρόνια μετά κάποια οικογένεια που δεν έχει πληρώσει ένα ενίκιο. Δεν λέει κάτι για μας αυτό το πράγμα? Δηλαδή με λίγα λόγια, το σπίτι πέρασε στην τράπεζα. Προσπαθούσαν με νύχια και με δόντια να βρουν έναν αγοραστή για να μην βγάλουν αυτοί το φίδι από την τρύπα. Πριν γίνει ο πληστηριασμός, την ίδια μέρα είχε έρθει και έπαιρνε φωτογραφίες, βίντεο και είχε παρκάρει το αυτοκίνητό του απ' έξω, χωρίς να ρωτήσει κανέναν. Μπήκε μέσα, έτυχε να ήμουν εγώ εκεί με τον φίλο μου που μέναμε εκεί στο σπίτι, γιατί ήταν πρώτη κατοικία για μας αυτό το πράγμα. Τον ρωτάει ο φίλος μου, τι δουλειά έχεις εδώ πέρα? Τίποτα, λέει, κάτι βλέπουμε. Ήταν όλο από πριν προμελετημένο. Έχει τύχει ποτέ κάποιος από αυτούς οι οποίοι είναι στον πληστηριασμό και κινδυνεύουν να χάσουν το σπίτι τους να έρθει μπροστά σας και να σας πει, άνθρωπέ μου, τι κάνεις τώρα, γιατί πας να μου πάρεις το σπίτι? Δηλαδή να τον αντιμετωπίσετε σε ανθρώπινο επίπεδο? Έχει τύχει? Έχει τύχει και δεν το έχει πάρει κανείς. Πόσες φορές ήρθανε και είπαν εκεί, γιατί το παίρνετε το σπίτι αυτό? Γιατί όμως εκεί γιατί δεν μπήκατε στην προσπάθεια, αφού μου λέτε ότι αυτός ο άνθρωπος το χάνει με δική του ευθύνη? Τον λυπηθήκατε ή απλά λέτε τώρα, όχι, θα μπλέξουμε στην πορεία? Μα δεν υπήρχε λόγος να πάρουμε αυτό, αφού ήταν άλλα 10 που ήταν καθαρά, που δεν ενδιαφερόταν κανείς. Η απόφαση αυτή όπως ξεκινάει από το κίνητρο άστο τον ανθρωπάκο. Άστον αυτόν και άμα θα έρθει αργότερα, άμα δεν πληρώσει. Δεν την γλιτώνει δηλαδή. Δεν την γλιτώνει. Όταν θα φτάσει η διαδικασία να φτάσει στον πάγκο που λέμε, δεν υπάρχει περίπτωση να την γλιτώσει. Τώρα, σε μια εποχή που πολλά ακούμε και διαβάζουμε για την προστασία των οικοκυριών από τις κατασχέσεις, για το κράτος που θα στηρίξει όσους βρέθηκαν σε ανάγκη, για τις ασφαλιστικές δικλείδες που θα βάλει η πολιτεία, ακούστε τι λένε οι άνθρωποι της πιάτσας για τους πραγματικούς λόγους που χιλιάδες χρεωμένοι δανειολήπτες γλιτώνουν τελικά τα σπίτια τους στους πληστηριασμούς. Ποιος τους προστατεύει τελικά? Ένας νόμος του Καραμανλή που οι δανειστές μας έχουν φαγωθεί να αλλάξουν, και βεβαίως οι υψηλές αντικειμενικές αξίες. Αν πέσουν οι αντικειμενικές αξίες όπως όλοι ανυποψίαστοι ζητάμε καιρό τώρα, δεκάδες χιλιάδες σπίτια θα χαθούν. Με ρωτάει πριν μέρες ένας γνωστός και μου λέει, τι θα γίνει με την πρώτη κατοικία? Του λέω, πόση αντικειμενική έχει το σπίτι σου? Μου λέει 180.000 ευρώ. Του λέω, θα το χάσει το σπίτι. Γιατί το σπίτι είναι σε θέση τέτοια που έχει θέα και θα πουληθεί. Θα πάρθει στον πληστηριασμό. Πόσο είναι το χρέος που έχεις? 450.000 ευρώ. Πρέπει, δεν τρέπεσαι, του λέω. Γιατί χρωστάς 450.000 ευρώ? Πήρα δάνειο, λέει, που έφτιαξα το σπίτι. Πήρα δάνειο που έφτιαξα το ένα μαγαζί. Πήρα δάνειο που έφτιαξα το δεύτερο μαγαζί. Και μετά πήρα και ένα τέταρτο δάνειο, λέει, για να πληρώσω τα άλλα δάνεια. Θέλει λύπηση αυτός? Δεν ξέρω, δεν έκλεψε. Όχι. Πήρε δάνειο για να φτιάξει τη ζωή του και την επιχείρησή του. Δεν ξέρω, δεν θέλει λήψη. Μα να χρωστάει σήμερα 450.000 και το σπίτι να κάνει 180, τι θα πάρουν οι τράπεζες? Τι θα πάρει το ελληνικό δημόσιο? Καλά, θα σας έλεγε κάποιος βέβαια ότι εσείς τώρα δεν λειτουργείτε ως υπερασπιστής του ελληνικού δημοσίου, λειτουργείτε για το συμφέρον σας. Για το συμφέρον, σωστά. Σας έχει περάσει από το μυαλό ποτέ ότι μπορεί κι εσείς, ξύλο να χτυπήσω, να μην σας συμβεί ποτέ, να έχετε μια στραβή στη ζωή σας και να βρεθείτε κι εσείς, έχετε δικό σας σπίτι? Έχω πολλά. Έχετε πολλά. Να βρεθείτε στη δύσκολη θέση να χάνετε ένα σπίτι σας σε πληστηριασμό. Το έχετε σκεφτεί? Δηλαδή να περάσετε από την άλλη πλευρά. Την άλλη πλευρά. Δεν είναι δύσκολο. Εκεί δεν είναι δύσκολο. Θα πει κάποιος, ο κύριος Νίκος τα ήθελε και τα έπαθε. Ναι. Γιατί στην Ύδρα που κατάγομαι από εκεί που είναι, ένας καπετάνιος έμπορος σφουγγαράς και μόνος του ψάρευε τα σφουγγάρια. Όταν έγινε η υποτίμηση της δραχμής, το δολάριο από 15 πήγε 30, έχασε όλη την περιουσία. Σε ένα μήνα πέθανε από λευκαιμία, από τη στεναχώρια. Άρα γίνονται στραβές στη ζωή, λοιπόν. Άρα δεν το ξέρεις τι σου ξημερώνει αύριο, λέγανε. Δεν φταίμε πάντα για αυτό που μας συμβαίνει. Όχι. Κάποια στιγμή χώρισα με τον σύζυγό μου. Διότι αυτή η ιστορία μας έχει διαλύσει κυριολεκτικά σαν οικογένεια. Τα παιδιά μου μεγάλωσαν χωρίς την απαραίτητη ασφάλεια. Και κάποια στιγμή με τα λεγόμενα κάποιου μέσα στην τράπεζα, εγώ έφτασα στο σημείο να χωρίσω τον σύζυγό μου. Είχε όμως ήδη έρθει το χαρτί
της έξωσης και εμένα το φιλότιμό μου δεν μου πήγαινε να έρθει ένας κλητήρας να μου τραβάει τα παιδιά και να φωνάζουμε στη γειτονιά. Σας είχαν πει ότι θα φτάσουν στον κλητήρα, δηλαδή ήταν... Ναι, ήταν τότε η εποχή που έπρεπε ούτως ή άλλως να φύγουμε από το σπίτι. Γιατί ο κύριος που είχε έρθει, ερχόταν και μέτραγε το ρολόι της ΔΕΗ και έκανε και στην πεθερά μου τη συγχωρεμένη τον καλό. Είχε ήδη δώσει προκαταβολή για το σπίτι και λογικά... Εντάξει, νομίζω ότι αυτός είναι ο τελευταίος που φταίει με την έννοια ότι... Ακούστε κύριε Σρόιντερ, ακούστε. Άποψή μου είναι ότι οποιοσδήποτε άνθρωπος πηγαίνει σε μία τράπεζα και αγοράζει ένα σπίτι, αν και ακόμα η οικογένεια που βγαίνει μέσα από το σπίτι αυτό είναι μονομελή, αυτός δεν λέγεται άνθρωπος. Και πραγματικά θέλω να τον ρωτήσω με τι συνείδηση έδωσε αυτά τα χρήματα και πέταξε στον δρόμο τα 4 μου παιδιά, τα 10 μου ανήψια για να στεγάσει τα 3 δικά του. Εγώ επιμένω ότι δεν είναι αυτός ο οποίος έβγαλε την οικογένειά σας στον δρόμο. Είναι η τράπεζα που έβγαλε την οικογένειά σας στον δρόμο. Από εκεί και πέρα αυτό που είπατε... Εγώ το βλέπω διαφορετικά πάλι. Εγώ το βλέπω πάλι διαφορετικά, κύριε Αντώνη. Ξέρετε πώς το βλέπω? Το βλέπω αλλιώς. Αν αυτή τη στιγμή που μιλάμε δεν είχε πάρει κάποιος στο σπίτι μας. Θα ήταν κάποιος άλλος. Δεν θα ήταν. Διότι κανείς δεν χτύπαγε αυτό το σπίτι στην Καλαμάτα. Γνωρίζουν όλοι τον άντρα μου, γνωρίζουν όλοι εμένα. Δεν έχω κάνει κακό σε άνθρωπο. Έχω βοηθήσει όσο μπορώ τον κόσμο. Δεν είμαι τυχαία και ποτέ και κανένας δεν πιστεύω ότι θα έδινε 1 ευρώ στη συγκεκριμένη τράπεζα να αγοράσει το δικό μου το σπίτι. Γιατί ξέρει τους αγώνες που έχω μεγαλώσει αυτά τα παιδιά. Αν πέσουν οι αντικειμενικές αξίες, θα σαρώσουμε την αγορά, προειδοποιούν οι αγοραστές των πληστηριασμών. Την ίδια ώρα όμως μας περιγράφουν το δράμα τους από την πτώση των τιμών στα ακίνητα που έχουν ήδη αποκτήσει βεβαίως, αλλά και την υψηλή φορολογία. Συμπέρασμα, και τα κοράκια έχουν βάσανο. Ούτε αυτά κατάφεραν να γλιτώσουν από τα μέτρα και το μνημόνιο. Με πόσα σπίτια έχετε βγει από αυτή την ιστορία? Καλά, εγώ είχα και... Αφήστε την περιουσία που μπορεί να είχατε, αυτό είναι μια άλλη υπόθεση. Έχω 4-5 σπίτια. 6 ξέρω εγώ ποια είναι. Μπελάδες τώρα με το φόρο ακινήτων, ναι. 18.800 πληρώνω ΦΑΠ το 12, 16 τόσο του 10, 9.000 ευρώ φόρος εισοδήματος, 45.450 όλα. Και ζητάω να τα κάνει με δόσεις, αλλά τα έσοδα είναι μικρά και δεν δέχονται να πληρώσουμε με δόσεις. Μην μου βρεθείτε με καμιά κατάσχεση. Τους προσέφερα ένα ακίνητο, δεν το δέχονται και να πληρώσω. Με συμφέρει αυτή τη στιγμή. Το δράμα ενός κορακιού, έτσι. Ναι. Υπερχηγέ. Εμείς είμαστε υπεύθυνοι για τις πράξεις μας και για τα αποτελέσματα των πραξιών μας. Το αυτοκίνητο εγκαταλείφθηκε στην άκρη του δρόμου. Τα κλειδιά βρέθηκαν πάνω στη μίζα. Ποιος ευνηδίασε τον οδηγό και έσβησε τα ίχνη του? Φως στο τούνελ με την Αγγελική Νικολούλη, αύριο στις 11 και 4 το βράδυ. Δεν είναι κρίμα να σας τρώει τα λεφτά το ακριβό πετρέλαιο? Επιλέξτε φυσικό αέριο για 38% οικονομία στη θέρμανση. Συνδεθείτε τώρα και κερδίστε άτοκη χρηματοδότηση της εγκατάστασης θέρμανσης στην πολυκατοικία σας και δώρο τα τέλη σύνδεσης. Καλέστε σήμερα το 1133 και αρπάξτε την ευκαιρία. Φυσικό αέριο Αττικής. Δείτε το ζεστά. Εγώ ξόφλησα. Αντίο, φίλε. Και πού σε? Να πεις σε όλους ότι στάθηκα σαν λιοντάρι. Μέχρι που βγήκε το λιοντάρι και εκεί στράβωσε. Αντίο, φίλε. Και πού σε? Μιλάμε για πολύ έξυπνο λιοντάρι. Αντίο, φίλε. Και πού σε? Φίλε, μην περιμένεις να σταματήσει. Έχει free to go και μόνο με 5 ευρώ έχει 200 λεπτά προς όλους. Πονάς.
Όχι, κάτι θυμήθηκα. Άσε που μπορεί να συνεχίσει για άλλα 100 λεπτά μόνο με 2 ευρώ επιπλέον. freetogo.gr για να μην σταματάς να μιλάς. Ford Fiesta με κινητήρα EcoBoost και κινητήρα Diesel με την πιο χαμηλή κατανάλωση στην κατηγορία του. Με μηδενικά τέλη κυκλοφορίας ήρθε η ώρα να το αποκτήσεις. Ford Fiesta με κινητήρα EcoBoost. Με νέα τιμή 9.990 ευρώ. Τι είναι πάλι? Και αν θες να μιλάς ακόμα περισσότερο, κάνε απλά login στο freetogo.gr και κέρδισε. freetogo.gr για να μην σταματάς να μιλάς. Στην οικογένειά μας φροντίζουμε ένας τον άλλον. Τα παιδιά μου τα φρόντισα πολύ. Και τώρα κι αυτά φροντίζουν για όλα. Και καπρέζε μοτσαρέλα. Νοστρέτ! Το cheesecake θα το κάνω εγώ. Ελάτε, ποικιλία αντιρόλο. Όλα με χαμηλά λιπαρά. Σήμερα όλοι φροντίζουμε τη διατροφή μας. Σε κάθε γενιά η φροντίδα έχει το δικό της όνομα. Τυρόλο. Φροντίδα που κερδίζει χαμόγελα. I can't be with her, but I can with you. Where's Dad? Are you watching me? I don't know what you mean. Tell me, goddammit! Η σειρά που κόβει την ανάσα. Homeland. Δευτέρα στις 10:30 το βράδυ στο Alpha Block Series. Να θυμάσαι το 8. 14-8-84. Μην ξεχνάτε, για εκπτώσεις και για δόσεις μόνο στον Κοτσόβολο. Χιλιάδες προϊόντα σε 40 δόσεις. Και η τόκη χάρισμα μόνο μέχρι το Σάββατο. Προλάβετε! Εκπτώσεις να βγάλεις το άκτη σου. Κοτσόβολος. Υποφέρετε από μυοσκελετικούς πόνους? Νιμεσουλίτ Φαρμασίν Τζέλ. Ανακούφιση από το μυοσκελετικό πόνο χάρη στη δύναμη της Νιμεσουλίδης. Νιμεσουλίτ Φαρμασίν Τζέλ. Δεν είναι κρίμα να σας τρώει τα λεφτά το ακριβό πετρέλαιο? Επιλέξτε φυσικό αέριο για 38% οικονομία στη θέρμανση. Συνδεθείτε τώρα και κερδίστε άτοκη χρηματοδότηση της εγκατάστασης θέρμανσης στην πολυκατοικία σας και δώρο τα τέλη σύνδεσης. Καλέστε σήμερα το 1133 και αρπάξτε την ευκαιρία. Φυσικό αέριο Αττικής. Δείτε το ζεστά. Στις συνεταιριστικές τράπεζες βασιζόμαστε χρόνια στην αξία της ανθρώπινης συνεργασίας για την πρόοδο όλων. Και τώρα προχωράμε μαζί με όλους εσάς σε αύξηση συνεταιριστικού κεφαλαίου. Γιατί όταν στηρίζουμε ο ένας τον άλλον, κάθε όραμα είναι εφικτό. 210-94-72-222. Το τηλέφωνο ανήκει στην κυρία Μαρία Παπά. Μαρία Παπά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ. 11-8-80-80. Ξημέρωσε, Μαρία. Φυσιομέρ Ευκάλυπτος με φυσικό θαλασσινό νερό. Αποσυμφορεί σε 3 λεπτά. Αναπνεύστε ξανά. Φυσιομέρ Ευκάλυπτος. Πιο δυνατό από το κρυολόγημα. Αν χρειαστεί να νοσηλευτούμε, 1000 σκέψεις περνούν από το μυαλό μας. Πόσο θα μου κοστίσει? Θα μου φτάσουν τα λεφτά? Εμείς στην Άξα αποφασίσαμε να δράσουμε για εσάς. Γυρίστε στην οικογένειά σας και εμείς θα φροντίσουμε για τα υπόλοιπα. Γιατί εμείς στην Άξα σχεδιάσαμε ολοκληρωμένα προγράμματα υγείας που ανταποκρίνονται στις δικές σας ανάγκες και οικονομικές δυνατότητες. Άξα Ασφαλιστική. Αλλάζουμε τα δεδομένα. Μιλήστε σήμερα κιόλας με τον ασφαλιστικό σας σύμβουλο και κερδίστε έκπτωση 10% σε κάθε νέο ασφαλιστήριο. The most original people deserve the most original vodka. Stoli. Νέα σελίδα στις χρεώσεις της σταθερής. Τώρα μπορείς να μιλάς ακόμα πιο οικονομικά προς κινητά όλων των δικτύων, αστικά και υπεραστικά.
Hold Double Play ευέλικτα. 24 ίντερνετ και έως 1000 λεπτά για να μιλάς όπου και όσο θες, μόνο από 20 ευρώ το μήνα. Μάθε περισσότερα στο 13844, στο Hold.gr ή σε ένα κατάστημα Vodafone. Ελλάς Online. Δίπλα σου κάθε μέρα. Το Corsa σας κάνει την τιμή. Μεγάλη χώρη, περισσότερη ασφάλεια, εξαιρετική ποιότητα και οικονομικός κινητήρας 1000 κυβικών σε μοναδική τιμή. Γιατί να συμβιβαστείς με κάτι μικρότερο? Opel Corsa με 8.600 ευρώ. Opel. Wir lieben Autos. Οπτική ακρίβεια για να μην χάνεις τα καλύτερα. Νέο LG G2. Εμπνευσμένο από εσένα. 14900. Ο νέος σου αριθμός για τα ραντεβού σου με τους γιατρούς του ΕΟΠΗ. 14900. Για τα θύματα των πληστηριασμών, για τους ανθρώπους που δεν τα κατάφεραν, η πιο δύσκολη ημέρα είναι εκείνη που τους βρίσκει να έχουν χάσει πλέον το σπίτι τους. Τότε η απόγνωση δίνει τη θέση της στην οργή. Οργή πολλές φορές και για τον ίδιο τους τον εαυτό. Η απώλεια του σπιτιού εισπράττεται ως η απόλυτη προσωπική αποτυχία. Περνάτε από εδώ από τη γειτονιά? Δεν περνάω γιατί δεν μπορώ να περάσω. Και σήμερα σας λέω ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη μέρα για μένα. Από όταν πέθανε η αδελφή μου και μετά, από όταν έγινε ο πληστηριασμός, δεν ξαναήρθα ποτέ σε αυτό το σπίτι. Μάλιστα ήμουν πάρα πολύ φορτισμένος. Το μόνο που φρόντισα ήταν άσχημα. Άσχημα, πολύ άσχημα. Άσχημα γιατί, ξέρεις, περισσότερο με είχε πειράξει, είχε βγει αν θέλεις η περηφάνεια μου. Έτσι. Ότι δεν τα κατάφερα εγώ. Ναι, δεν ξέρω, ήταν ανάμεικτα τα συναισθήματα. Όταν τελείωσε όμως, φρόντισα να ειδοποιήσω και να το πάρει συγγενή στο σπίτι, να μην πέσει σε ξένα χέρια. Τουλάχιστον αυτό ηρέμησα από αυτή την άποψη και τότε ήμουν στην Κύπρο και πήρα το αεροπλάνο και γύρισα στην Κύπρο. Στο ταξίδι αυτό, μέσα σε 1,5 ώρα ώσπου να πάμε στην Κύπρο, φιλοσόφησα και είπα ότι τελείωσε, έκλεισε αυτό το κεφάλαιο, δεν θα με απασχολήσει πια και θα κοιτάξω το μέλλον. Το πρώτο συναίσθημα ήταν πληγωμένη περηφάνεια. Εγώ που έκανα λάθος και δεν τα κατάφερα. Ναι, έτσι το ένα. Και οι συνθήκες που με φέρανε. Οργή νιώσατε για κάποιον, για τον εαυτό σας, για τις συνθήκες, για την κοινωνία που λέμε? Όχι. Δεν φταίει η κοινωνία, τώρα μην λέμε τώρα. Γιατί τα ρίχνουμε όλοι μας πολλές φορές στους άλλους και το ξέρετε. Αυτά είναι υπεκφυγές. Εμείς είμαστε υπεύθυνοι για τις πράξεις μας και για τα αποτελέσματα των πραξιών μας. Έτσι δεν είναι? Εγώ το πιστεύω απόλυτα. Ναι, βέβαια. Και την απόφαση θα πάρεις, εσύ είσαι έτοιμος να πληρώσεις τις συνέπειες, είτε θετικές είτε αρνητικές. Δεν μπορούν πάντα να μας φταίνει οι άλλοι. Βέβαια. Μέσα σε ένα αεροπλάνο λοιπόν, αφήνετε την απογοήτευση στην Αθήνα, την πληγωμένη σας περηφάνεια στην Αθήνα, την αγανάκτηση και τη λύπη στην Αθήνα και όταν προσγειώνεσαι στην Κύπρο, τι συναίσθημα έχετε? Με περίμενε η γυναίκα μου, φάγαμε στη Λάρνακα σε ένα ωραίο ταβερνάκι, σε ένα νησάκι μάλιστα. Της είπα τι έγινε και στεναχωρέθηκε. Δεν το ήξερε? Ήξερε, αλλά δεν ήξερε λεπτομέρειες, δεν ήξερε το αποτέλεσμα. Της λέω το θέμα του σπιτιού έληξε. Έτσι. Και μάλιστα θέλω να σου πω και ένα συναίσθημα το οποίο είχα. Ήταν σαν να φύγει μια ταφόπλακα από το στήθος μου. Ήταν ένα βάρος. Όλο αυτό το πράγμα. Και της λέω: κοίταξε, μη στεναχωριέσαι, σε ένα χρόνο θα σου έχω πάρει άλλο σπίτι. Ανακουφιστήκατε τελικά? Ναι. Και σε ένα χρόνο της πήρα σπίτι, διαμέρισμα. Εκεί που μένω τώρα. Και που το έχω σοφλήσει. Πώς το ξεπερνάει αυτό κανείς στην πορεία? Δηλαδή μετά τι σκέφτεσαι για να το βάλεις στην άκρη και να πεις ok, ναι, έχασα το σπίτι μου, ξαναξεκινάω τη ζωή μου? Δεν ξέρω αν το ξεπερνάς ποτέ. Αναγκαστικά συνεχίζεις τη ζωή σου. Απλά νιώθω θυμωμένη. Γιατί το θεωρώ άδικο. Στο λέω αυτό γιατί έχουμε διάφορους τρόπους που μπορεί να αντιδράσει κανείς. Έχουμε δει ανθρώπους που βάζουν τέλος στη ζωή τους, έχουμε δει ανθρώπους που
εκρήγνεται. Έχουμε δει ανθρώπους που λένε εντάξει, η ύλη και τα υλικά αγαθά και τα σπίτια ξαναφτιάχνονται. Εμείς να είμαστε καλά και συνεχίζουμε τη ζωή μας. Εσύ εκείνες τις στιγμές και στην πορεία μετά, πώς το έβαλες στην άκρη? Να πω ότι εγώ είχα να πάω να μείνω, ας πούμε, σε κάποιους δικούς μου. Μπορεί κάποιος στην ανάλογη θέση να μην είχε να πάω να μείνει πουθενά. Ναι. Οπότε λογικό είναι, δεν ξέρω πώς θα το χειριζόμουν τότε. Ξανά μπαίνεις στη δικασία να φτιάξεις ένα σπίτι για σένα? Ναι, προφανώς, γιατί ήμουνα και μικρή. Φαντάζομαι ότι θα το πάλευα. Θα πάρεις ένα δάνειο δηλαδή, κάποια στιγμή που θα υπάρξουν και δάνεια σε αυτή τη χώρα. Ναι, βεβαίως. και κάποια στιγμή που θα υπάρξουν και συνθήκες οι κατάλληλες. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάτι που μπορεί να το περιγράψει αυτό. Το να νιώθεις ότι χάνεις το σπίτι σου, το χώρο σου και μένεις στον δρόμο η οικογένειά σου. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι χειρότερο που μπορεί να συμβεί σε έναν άνθρωπο. Το ξεπερνάει κανείς αυτό, δηλαδή από ένα σημείο και μετά το βάζει στην άκρη? Δεν νομίζω ότι μπορεί κανείς να το βάλει στην άκρη. Το ότι μπορεί κάποιοι άνθρωποι να έχουν περισσότερη δύναμη να το αντιμετωπίσουν, μπορεί. Αλλά δεν νομίζω ότι ποτέ ένας άνθρωπος μπορεί να βάλει στην άκρη κάτι τόσο σοβαρό. Το σπίτι του, το μοναδικό, το καταφύγιό του. Εσείς συζητώντας και στην πορεία, τι καταλαβαίνετε ότι είναι το κυρίαρχο συναίσθημα πέραν της οργής? Είναι και λίγο, βγάζει και λίγο προσωπική αποτυχία, ότι ρε γαμώτο, πώς έφτασα εγώ εδώ, πώς δεν τα κατάφερα, τι έκανα λάθος, βγαίνει αυτό? Δεν νομίζω ότι έχει να κάνει με αυτό. Κάποιες στιγμές μπορεί να το σκεφτεί κάποιος άνθρωπος αυτό, αλλά νομίζω ότι στην εποχή που ζούμε και σε μια κοινωνία αρκετά εξελιγμένη, δεν επιτρέπεται να συμβαίνουν τέτοια πράγματα. Και δεν έγινε, δηλαδή η αδελφή μου δεν έκανε κάτι. Ούτε καταχράστηκε τίποτα, ούτε είχε καταχραστεί κανενός χρήματα. Γρήγορα όμως ο άνθρωπος που πέρασε αυτήν την περιπέτεια καταλαβαίνει ότι η ζωή τελικά προχωράει. Άλλος βγαίνει από αυτήν την υπόθεση νιώθοντας ανακούφιση τελικά για ένα βάρος που έφυγε από πάνω του. Άλλος δεν συμβιβάζεται ποτέ με την απώλεια. Άλλος βάζει ένα στοίχημα ζωής να αποκτήσει και πάλι το σπίτι του. Θα πει κανείς ότι, τι μας λέει τώρα ο κύριος Βόγλης, ότι η λύση είναι να το χάσουμε τελικά το σπίτι μας και να ανακουφιστούμε? Όχι. Θα το παλέψεις, θα το γλιτώσεις, αλλά δεν είναι το τέλος του κόσμου. Κοίταξε, το δράμα αυτή τη στιγμή δεν είναι πόσα σπίτια βγαίνουν στον πληστηριασμό. Το δράμα και η ιστορία είναι ότι έχουν οδηγήσει τον ελληνικό λαό στην απαξίωση και στην ανεργία. Ο άνεργος είναι χειρότερα από ότι εγώ, που τότε δεν εργαζόμουν, ήμουν εργαζόμενος. Έτσι, και μάλιστα είχα αναλαβαίνω και από δουλειές και ζητήσα για να το σταματήσω και δεν είχε ο παραγωγός να μου δώσει τότε λεφτά και έγινε αυτό που έγινε. Αλλά ήταν καλύτερα γιατί γλίτωσα και εκείνο τα λεφτά, εν πάση περιπτώσει. Το θέμα όμως είναι ότι δεν υπάρχει προοπτική σήμερα στον κόσμο. Σε πολλές οικογένειες. Λέτε δηλαδή ότι πέραν του αγώνα να σώσει κανείς το σπίτι του, είναι πιο δύσκολος ο αγώνας της καθημερινής επιβίωσης. Σκέψου πόσες οικογένειες είναι έτσι. Διαφωνώ με αυτούς που αυτοκτονούν με οποιοδήποτε τρόπο, ό,τι και αν τους έχει συμβεί στη ζωή. Είναι η τελευταία απεγνωσμένη προσπάθεια, η οποία δεν βλέπω το λόγο γιατί να το κάνεις, γιατί να στερήσεις τη ζωή σου. Έχουν αυτοκτονήσει άνθρωποι, το ξέρετε καλά, και ειδικά επειδή έχασαν τα σπίτια τους και στο εξωτερικό. Ναι, αλλά αυτό δεν είναι το τέλος όμως. Αυτό πρέπει να. Το μήνυμα εγώ που θέλω να πω είναι ότι δεν πρέπει να σταματάς. Η ζωή προχωράει. Έρχονται άλλες μέρες. Κυλάει η ζωή. Δεν είναι... Και κυρίως σε νέους ανθρώπους. Εγώ είμαι 75 ετών αυτή τη στιγμή και βλέπω σκέφτομαι τι θα κάνω το μέλλον και τι έχω ακόμα να κάνω. Πάντως με σπίτια δεν θα ξαναμπλέξετε? Όχι, τελείωσα. Και έχω το διαμέρισμά μου. Είναι και πολύ ωραίο μάλιστα. Στην Παλίνη. Το έχω ξοφλήσει. Θα το πάρουν τα παιδιά μας, το κάνουν ό,τι θέλουν. Σαν και εμένα, υποθέτω θα ακούσετε χιλιάδες ιστορίες. Τώρα είναι μόνο η αρχή. Ξεκινήσαν από μένα γιατί σε κάποια στιγμή βρέθηκα να είμαι εύκολος στόχος. Αλλά πιστεύω ότι υπάρχουν χιλιάδες νοικοκυριά και χιλιάδες οικογένειες που θα υποφέρουν στο μέλλον. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει κάτι να κάνει η κυβέρνηση. Να προστατέψει τους υπόλοιπους ανθρώπους. Δηλαδή να μην καταστραφούν και άλλες οικογένειες. Τι όνειρο τώρα έχετε για το μέλλον? Δηλαδή αν σας έλεγε κανείς το βασικό σας όνειρο, τι θα μου λέγατε? Να γυρίσετε εδώ? Ναι. Να δω ξανά ενωμένη την οικογένειά μου σε αυτό το σπίτι. Χωρίς αυτό, Χωρίς αυτό. Το οποίο δεν είναι δικό σας? Όχι, γιατί εμείς δεν είχαμε ποτέ σε αυτό το σπίτι ούτε λουκέτα, ούτε περίφραξη. Είχαμε μεγάλες πορτοκαλιές και δεν μας πείραζε ποτέ ποιος θα μπει να κόψει. Τι έχει αλλάξει τώρα, έτσι πώς το βλέπετε? Εντάξει, έχουν
κόψει τα δέντρα μπροστά. Φύγανε οι πορτοκαλιές. Ναι. Έχουν φύγει και κάποια άλλα δέντρα που είχε φυτέψει η πεθερά μου. Εντάξει, μέσα δεν ξέρω τι έχει αλλάξει. Δεν μπορώ να ξέρω τι κάνει ο άνθρωπος αυτός εδώ που μένει. Για μένα δεν έχει αλλάξει τίποτα. Είναι το σπίτι μου και θα είναι πάντα. Τίποτα δεν χάθηκε στα αλήθεια. Όλα είναι εδώ. Όλα είναι εδώ. Κι αν η ελπίδα το μέλλον συντηρεί, η μνήμη τρέφει το παρόν, το παρελθόν μας δικαιώνοντας. Γιατί ό,τι υπήρξε μια φορά δεν γίνεται να πάψει να έχει υπάρξει.